Πριν από καιρό, η ζωή στη γη ήταν πολύ διαφορετική. Υπήρχε πολύς χώρος και ελάχιστοι άνθρωποι για να τον καταλάβουν. Και θυμόμασταν. Θυμόμασταν την αληθινή μας φύση και τις συμπόνιες στη ζωή μας. Θυμόμασταν το δώρο αυτού του κόσμου και την ομορφιά του. Το δώρο που ονομάζουμε ζωή. Και τότε κάτι συνέβη και η ζωή μας άλλαξε. Καθώς η μνήμη αυτού του δώρου άρχισε να θολώνει, αρχίσαμε να νιώθουμε διαχωρισμένοι από τον κόσμο. Φτιάξαμε μηχανές, προέκταση του εαυτού μας, εξωτερική τεχνολογία για να εξερευνήσουμε τον κόσμο και να θυμηθούμε ξανά. Ταξιδέψαμε βαθιά στον κβαντικό κόσμο. Βαθιά στο διάστημα στείλαμε μηχανές, προεκτείνοντας την αντίληψή μας για να εξερευνήσουν. Και τώρα το μυστήριο ξεδιπλώνεται, καθώς η επιστήμη μας αναζητεί τη μνήμη του εαυτού μας. Πηγαίνοντας στις πιο μακρινές πλευρές του διαστήματος, βουτώντας βαθιά στον κόσμο του ατόμου, βρήκαμε ότι υπάρχει μια δύναμη που δεν μπορούμε να εξηγήσουμε. Οι επιστήμονες την βλέπουν ως ένα πεδίο που δεν μπορεί να μετρηθεί. Ένα πεδίο που αψηφά τη μηχανική. Το ονόμασαν νοημοσύνη. Αυτή τη δύναμη, αυτό το πεδίο, αυτή τη νοημοσύνη, οι αρχαίοι ονόμασαν πνεύμα. Όλες οι πληροφορίες, όλες οι μετρήσεις, όλα τα στοιχεία μας δείχνουν αυτό ακριβώς. Μας ζητούν να θυμηθούμε, μας ζητούν να γνωρίσουμε ξανά το εσωτερικό μυστήριο. Καθώς πλησιάζουμε συλλογικά τη στιγμή της ιστορίας που οι αρχαίοι ονόμασαν αλλαγή των εποχών, η ίδια μας η επιστήμη μας καθοδηγεί πίσω στον εαυτό μας, πίσω στην απόλυτη φύση της ύπαρξής μας, πίσω σε αυτό που πιθανότατα είναι η μοναδική, η πιο εξελιγμένη τεχνολογία που υπήρξε ποτέ σε αυτόν τον κόσμο. Είναι το μυστήριό μας, το μυστήριο της ζωής. Μέσα από αυτή τη μυστηριώδη δύναμη, άλλη μια φορά θα γνωρίσουμε τον εαυτό μας και άλλη μια φορά θα θυμηθούμε. Καθώς άρχιζα να προετοιμάζω αυτή την παρουσίαση, ήταν ξεκάθαρο σε μένα, μέσα από τις εμπειρίες μου και το μονοπάτι της ζωής μου, ότι η συμπόνια πρόκειται να παίξει καθοριστικό ρόλο στην ξεδίπλωση αυτών των πληροφοριών. Μέσα από 2 επιθανάτιες εμπειρίες το 1959, που οδήγησαν σε μια σειρά από συγχρονιστικές εμπειρίες, μέσα από ιερά ταξίδια σε όλο τον κόσμο που κορυφώθηκαν στο όρος Σινά το 1986. Η συμπόνια μου αποκαλύφθηκε ως το κλειδί για μια αρμονική μετάβαση, για να επιτρέψουμε στον εαυτό μας να βιώσει αυτές τις μέρες που οι αρχαίοι αποκάλεσαν αλλαγή των εποχών. Και ψάχνοντας για μια εικόνα που να εκφράζει την έννοια της συμπόνιας, ανακάλυψα αυτήν εδώ την εικόνα του Αρχάγγελου Μιχαήλ από μια καλλιτέχνηδα, πολύ καλή μου φίλη. Έφτιαξε αυτή την εικόνα την ημέρα που οι Ηνωμένες Πολιτείες άρχισαν τους βομβαρδισμούς στον πόλεμο του κόλπου. Πήγε για ύπνο εκείνο το βράδυ αφού έκλεισε την τηλεόραση έχοντας δει ότι οι βομβαρδισμοί είχαν ήδη αρχίσει. Και είδε αυτό το όραμα. Είναι το όραμα του Αρχάγγελου Μιχαήλ να περιβάλλει τη γη με τη δύναμη της παρουσίας του. Και βλέπουμε ότι προσεύχεται στο συγκεκριμένο σημείο όπου ελάμβανε χώρα η διαμάχη. Και όλη η γη αιωρείται πάνω από αυτό το κύπελο, το Άγιο Δισκοπότηρο του Χριστού, το κύπελο της μεταμόρφωσης. Η φίλη μου δημιούργησε επίσης μια προσευχή μαζί με αυτό το όραμα. Μια προσευχή που περικλεί την επιστήμη της συμπόνιας. Η προσευχή ήταν η εξής: κανένας δεν θα νικήσει σε αυτή τη διαμάχη. Κανένας δεν θα νικήσει σε αυτό τον πόλεμο. Δεν υπάρχει σωστό και λάθος. Η εμπειρία αυτή θα μετατραπεί σε κάτι υψηλότερο στην έκβασή της από αυτό που ήταν στην αρχή. Ξέρουμε ότι τα βιβλία της ιστορίας έγραψαν ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες νίκησαν στον πόλεμο του κόλπου και απομένει να δούμε αν κάτι πραγματικά κερδίθηκε ή όχι.
Θα χρησιμοποιήσω συχνά αυτή την εικόνα για να μεταφέρω σε εσάς την επιτομή της επιστήμης της συμπόνιας, την αναγνώριση της φύσεως της διαμάχης και το να επιτρέψουμε στην εμπειρία. Μέσα στη μοντέρνα κουλτούρα, το ιδίωμα του 20ου αιώνα, οι επιστήμονες βλέπουν γεγονότα χωρίς προηγούμενο, γεγονότα χωρίς σημείο αναφοράς να συμβαίνουν μπροστά στα μάτια μας. Τα βλέπουμε στη Γη, τα βλέπουμε πολύ μακριά πέρα από τη Γη, στο διαστρικό διάστημα που την περιβάλλει. Παραδείγματος χάρη, το 1981, αυτή είναι μια εικόνα του γαλαξία, ο οποίος έχει σπυροειδή μορφή. Επειδή ζούμε μέσα στο γαλαξία, δεν μπορούμε να τον φωτογραφίσουμε. Αυτή είναι μια προσομοίωση ενός παρόμοιου γαλαξία. Στο κέντρο του γαλαξία μας, το μεγάλο κεντρικό ήλιο, όπως τον έλεγαν οι αρχαίοι, υπάρχει μια μυστηριώδης εκπέμπουσα πηγή πληροφοριών. Το 1981 οι επιστήμονες άρχισαν να παρατηρούν μια νέα συχνότητα, ένα νέο μήκος κύματος να εκπέμπεται από το κέντρο του γαλαξία, λούζοντας τα άστρα και τους πλανήτες σε ένα καινούριο φως που δεν είχαν βιώσει προηγούμενα. Τι σημαίνει αυτό το φως, γιατί συμβαίνει και γιατί να συμβαίνει τώρα? Κοιτώντας μέσα στο ηλιακό μας σύστημα, και πραγματικά δεν χρειάζεται να πάτε πολύ μακριά για να δείτε ότι οι ερευνητές ξοδεύουν τρομερά ποσά χρόνου και χρήματος για να εξερευνήσουν το ηλιακό σύστημα με ανεπάδροτα σκάφη. Τον Μαγκελάνο, που έχει χαρτογραφήσει σχεδόν το σύνολο της επιφάνειας της Αφροδίτης, τον Οδυσσέα, για τον οποίο θα μιλήσουμε αμέσως μετά, που εξερευνά την επιφάνεια του ήλιου, τους Voyagers που έχουν ταξιδέψει πέρα από τις άκρες του ηλιακού συστήματος, τον Viking του 1976 που πήγε να ανακαλύψει ζωή στον Άρη, και ποτέ δεν περιμέναμε να βρούμε αρχαία δείγματα βιολογικής ζωής ηλικίας πάνω από 5.000 χρόνια. Οι επιστήμονες έχουν πρόσβαση σε αυτή την πληροφορία. Φαίνεται ότι υπάρχει μια ασυνέχεια μεταξύ των γεγονότων, καθώς τα βλέπουμε να ξεδιπλώνονται. Οι ερευνητές πιστεύουν πως αυτά είναι ξεχωριστά, μη συσχετιζόμενα φαινόμενα. Ας δούμε μερικά από αυτά τα φαινόμενα. Θα αρχίσουμε από τον ήλιο. Ο ήλιος μας, η ακτινοβόλα φωτεινή σφαίρα που ονομάσαμε ήλιο, υπόκειται σε τρομερές αλλαγές από τα τέλη της δεκαετίας του 80. That we call our sun is undergoing a tremendous change that began in the mid to late 1980s. What we began to see was an άρχισαν να εντοπίζουν αύξηση του αριθμού των ηλιακών κοιλίδων, εκρήξεις ακτινοβολίας ακτίνων Χ που ταξιδεύουν 93 εκατομμύρια μίλια στο διάστημα, χτυπώντας πάνω στη γήινη ατμόσφαιρα, διαταράσσουν τα μαγνητικά πεδία της Γης και τα καιρικά φαινόμενα. Το 1994 ένας Αμερικανός επιστήμονας έφτιαξε το σκάφος Οδυσσέας και το στείλαμε στον ήλιο για να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει εκεί. Πρώτα πήγε στον νότιο πόλο του ηλίου για να μετρήσει το μαγνητικό πεδίο. Είχαμε μετρήσει στο παρελθόν αυτό το μαγνητικό πεδίο από τη Γη και πιστεύαμε ότι υπάρχει μια πολικότητα στο μαγνητικό πεδίο του ήλιου. Αυτό που ανακαλύψαμε το Σεπτέμβριο του 1994 ήταν ότι καθώς το Οδυσσέας άρχισε να μετράει την πολικότητα του νότιου πόλου του ηλίου, οι μετρήσεις ήταν πολύ χαμηλότερες από το αναμενόμενο. Ενδιαφέρον, είπαν οι επιστήμονες. Ας πάμε στο Ισημερινό να δούμε τι γίνεται εκεί πέρα. Μετά από μερικούς μήνες, τον Μάιο του 1995, το σκάφος Οδυσσέας βρισκόταν στον Ισημερινό του ηλίου και ξαναμετρήσανε και ξανά. Προς έκπληξη των επιστημόνων, οι μετρήσεις ήταν πολύ χαμηλές και πολύ όμοιες με τις μετρήσεις του νότιου πόλου. Είπαν, ας πάμε στο βόρειο πόλο να δούμε τι συμβαίνει. Έτσι, το Οδυσσέας ταξίδεψε στο βόρειο πόλο του ηλίου και αυτό που ανακάλυψαν ήταν ότι οι μετρήσεις στο βόρειο πόλο, στο νότιο πόλο και στον Ισημερινό ήταν πάρα πολύ όμοιες. Δεν υπήρχε μεγάλη διαφοροποίηση μεταξύ των πόλων. Και αυτό που μας λένε οι επιστήμονες είναι ότι ο ήλιος έχει χάσει την πολικότητά του. Έχει χάσει τα μαγνητικά του πεδία και έχει περιέλθει στη λεγόμενη κατάσταση σταθερού μαγνητικού πεδίου.
το οποίο πεδίο μειώνεται ταχύτατα. Τη σημασία αυτού του γεγονότος θα δούμε αμέσως μετά. Για τώρα κρατήστε αυτή τη σκέψη. Ο ήλιος χάνει μαγνητισμό, χάνει την ένταση των μαγνητικών του πεδίων πολύ γρήγορα. Θα επανέλθουμε σε ο Δίας, υπέροχος πλανήτης. Γουστάρω τρελά αυτές τις ηλεκτρονικά επεξεργασμένες εικόνες παρμένες από διάφορα σκάφη. Η καταιγίδα, αυτό το κόκκινο μάτι που βλέπουμε στο Δία, αυτή η καταιγίδα, αντίθετα με τις καταιγίδες εδώ στη Γη, η οποία καταγράφτηκε πριν από περισσότερο από 3.000 χρόνια από Κινέζους αστρονόμους και μένεται αδιάκοπα στην ατμόσφαιρα του Δία για περίπου 3.000 χρόνια. Όπως βλέπετε, αυτή η καταιγίδα, ένα γιγάντιο κόκκινο μάτι, έχει μια περιστροφική σύσταση. Βλέπετε ότι υπάρχει ένα πεδίο περιστροφής στη σύστασή της. Μια περιστροφική κίνηση σε αυτήν την καταιγίδα. Για 3.000 χρόνια οι αστρονόμοι παρατηρούν αυτή την περιστροφή προς μια συγκεκριμένη κατεύθυνση. Κάτι ενδιαφέρον συνέβη κατά το 1996-97. Συγχρονιστικά ίσως, περίπου την ίδια στιγμή που ο ήλιος άρχιζε να μπαίνει στις δικές του αλλαγές με την αύξηση των ηλιακών κοιλίδων και τις εκρήξεις ακτίνων Χ, αυτή η τεράστια καταιγίδα άρχισε να περιστρέφεται κατά την αντίθετη κατεύθυνση και συνεχίζει έτσι μέχρι σήμερα. Τι μπορεί να προκάλεσε μια τέτοια αλλαγή σε ένα ατμοσφαιρικό φαινόμενο που ήταν συνεχές για 3.000 χρόνια? Ξανά το 1994, όχι πολύ μετά την μέτρηση των μαγνητικών του ηλίου από το Οδυσσέας, όλοι μας είδαμε ένα εξωφρενικό φαινόμενο με οποιαδήποτε στάνταρ στον γίγαντα Δία. Είδαμε με τις κάμερές μας μια έκλαμψη από κάτι που δεν είμαστε απόλυτα σίγουροι τι ακριβώς ήταν. Κάποιοι πιστεύουν ότι ήταν κομήτης, κάποιοι πως ήταν αστεροειδής. Ένα μεμονωμένο σώμα που κινείται προς αυτόν τον γίγαντα και μετά τη σύγκρουση με αυτόν διασπάστηκε σε 21 διαφορετικά τμήματα, τα οποία καθώς συγκρούστηκαν με την αεριώδη ατμόσφαιρα του Δία, εμείς γίναμε μάρτυρες αυτού του γεγονότος σε πραγματικό χρόνο. In the surface of the Jovian atmosphere. We saw that, we witnessed this rare event live in real time. Scientists speculated. Οι επιστήμονες υπέθεσαν πως αυτό το φαινόμενο θα επηρέαζε τη Γη με διαφορετικούς τρόπους. Καταρχήν θα επηρεαζόταν η εξάτμιση των υδάτων στην γήινη ατμόσφαιρα, θα άλλαζε ο τρόπος με τον οποίο εξατμίζεται το νερό, αλλάζοντας τα καιρικά φαινόμενα στη Γη. Και αυτό ακριβώς συνέβη. Ακόμα βλέπουμε τις επιπτώσεις από αυτό. Επίσης υπέθεσαν πως θα επηρεάζονταν και τα μαγνητικά της Γης από τα οστικά κύματα. Κάθε φορά που ένα τέτοιο τμήμα συγκρουόταν στην επιφάνεια του Δία, ένα οστικό κύμα ταξίδευε στο διάστημα, ουσιαστικά χτυπώντας τη Γη κάθε φορά που ένα τέτοιο κομμάτι χτυπούσε στο Δία. 21 κομμάτια χτύπησαν το Δία, 21 φορές η Γη χτυπήθηκε από 21 τέτοια κύματα. Με ταχύτατη διαδοχή, τα μαγνητικά της Γης όντως επηρεάστηκαν και θα διαπιστώσετε σε λίγο γιατί αυτό είναι σημαντικό. Γιατί θα πρέπει να σας ενδιαφέρει. Τι σημαίνει αυτό το φαινόμενο για εσάς, για την συναισθηματική σας κατάσταση, για τον κόσμο των συναισθημάτων σας, για τις διαπροσωπικές σας σχέσεις, για το γενετικό αποτύπωμα της ύπαρξής σας. Τα φαινόμενα αυτά που φαίνονται παρόμοια είναι άμεσα συνδεδεμένα και ενισχύουν μια διαδικασία που βιώνεται στον κόσμο, το σώμα και το νου σας αυτή τη στιγμή. Και όλα αυτά τα φαινόμενα πιστεύω πως είναι υποπροϊόντα ενός μεγαλύτερου φαινομένου που συμβαίνει εδώ και θα βαδίσουμε με αυτό τις επόμενες ώρες. Τα οστικά κύματα από το Δία. Αυτή είναι μια ηλεκτρονικά επεξεργασμένη εικόνα ενός κύματος από τη στιγμή της σύγκρουσης και μπορείτε να δείτε το κύμα να εξαπλώνεται στην επιφάνεια του Δία διαμέσου των αερίων της επιφάνειας και στη συνέχεια μέσα στο διάστημα στην περιοχή της Γης. Οι πλανήτες στις εξωτερικές πλευρές του ηλιακού συστήματος. Υπάρχει ένα μυστήριο που ξεδιπλώνουν οι επιστήμονες σήμερα. Στο παρελθόν, μέχρι και σήμερα πιστεύαμε ότι οι πλανήτες του ηλιακού συστήματος θερμαίνονταν μέσω της εκπομπής θερμότητας από τον ήλιο, τον τοπικό μας αστέρα,
σε τεράστιες διαστημικές αποστάσεις. Υπάρχει ένα ενδιαφέρον φαινόμενο που συμβαίνει τώρα. Ο ήλιος μας ψύχεται. Άλλο ένα φαινόμενο που ερευνά το σκάφος Οδυσσέας. Και ενώ ο ήλιος ψύχεται, οι πλανήτες, ειδικά οι εξωτερικοί στο ηλιακό σύστημα πλανήτες, θερμαίνονται. Υπάρχει θερμότητα που έρχεται από κάποια εσωτερική πηγή που δεν είχε κατανοηθεί καλά στο παρελθόν. Το μυστήριο είναι από πού έρχεται αυτή η θερμότητα. Γιατί θερμαίνονται αυτοί οι πλανήτες. Αν δεν είναι από την ακτινοβολία του ηλίου, τι ενεργοποιεί τη θερμότητα μέσα σε αυτούς τους πλανήτες. Για να καταλάβουμε τι σημαίνουν όλες αυτές τις πληροφορίες, μπορούμε να εξερευνήσουμε το εκεί έξω, μπορούμε να κοιτάξουμε τις απόμακρες γωνιές του διαστήματος, αλλά βρίσκουμε χρήσιμες πληροφορίες ακριβώς εδώ, στη δική μας γη. Εδώ αρχίζουμε να καταλαβαίνουμε τι ακριβώς σημαίνουν αυτά τα φαινόμενα. Θα είμαι ξεκάθαρος τώρα όσον αφορά αυτό το ζήτημα. Για εμένα, το να κατανοήσουμε το νόημα των γεγονότων που ξεδιπλώνονται στη ζωή μας προσφέρει ένα πλαίσιο. Και για αυτό το πλαίσιο θα μιλήσουμε πολύ σύντομα, πέρα από τους πίνακες, τα γραφήματα, τα μαγνητικά, τις συχνότητες και όλα τα τεχνικά πράγματα που περιγράφουμε τώρα. Θα κινηθούμε πέρα από αυτά, μέσα στο πραγματικό, στο συναίσθημα, στον αισθηματικό κόσμο της καθημερινής μας ζωής και των σχέσεών μας και στο γιατί τα πρότυπα των σχέσεών μας μεταβάλλονται τόσο γρήγορα σήμερα. Και στο τι σημαίνει αυτό για το γενετικό αποτύπωμα του σώματός μας, καθώς πλησιάζουμε τη στιγμή που οι αρχαίοι ονόμασαν αλλαγή των εποχών. Εκεί κατευθυνόμαστε με αυτές τις πληροφορίες. Παρέχουμε ένα πλαίσιο μέσα στο οποίο οτιδήποτε κάνουμε στη συνέχεια θα υπάρχει μέσα στην κορνίζα αυτού του πλαισίου. Κοιτώντας τη γη, βλέπουμε πρωτοφανή φαινόμενα να ξεδιπλώνονται περί των ενεργειακών συστημάτων που επιτρέπουν στη γη να είναι η γη. Κοινωνικά, πολιτικά, οικονομικά συστήματα, γεωλογικά συστήματα, μετεωρολογικά συστήματα, αγροτικά συστήματα, όσο διαφορετικά και αν φαίνονται, είναι απλά ενεργειακά πρότυπα. Πρότυπα πληροφοριών που είναι συνδεδεμένα μεταξύ τους και που συγκρατούνται στη θέση τους μέσα από κοινά νήματα δονητικής εμπειρίας. Και αυτά τα νήματα μεταβάλλονται. Καθώς συμβαίνει αυτό, μεταβάλλεται και η γη, ανταποκρινόμενη σε αυτά τα νήματα. Αυτός είναι ένας χάρτης της τεκτονικής μορφολογίας της επιφάνειας της γης, των τεκτονικών πλακών που κινούνται και γλιστρούν πάνω στο εσωτερικό μέρος της γης, επιτρέποντας την έκφραση των γνωρισμάτων του φλοιού. Αν το βλέπατε καθαρά, θα βλέπατε μία σειρά κόκκινων κουκκίδων, κάθε μία από τις οποίες αντιπροσωπεύει ένα σεισμικό γεγονός. Βλέπουμε πως έχουμε ένα πρωτόγνωρο αριθμό σεισμικών γεγονότων, σεισμικής δραστηριότητας, να συμβαίνει παγκόσμια στη γη μας σήμερα. Κάποιους από αυτούς τους σεισμούς τους πληροφορήστε. Πρόσφατα, τον τελευταίο 1,5 χρόνο, είχαμε σεισμούς στα κέντρο-δυτικά, την Ινδιάνα, Μιζούρι, Κεντάκι, στα βόρεια-ανατολικά, στη Νέα Υόρκη. Κάτι ενδιαφέρον συμβαίνει στην Καλιφόρνια. Όταν είχα την ευκαιρία να δουλέψω ως γεωλόγος στην εξαγωγή πετρελαίου τη δεκαετία του 70, υπήρχε ένα τηλεφωνικό νούμερο, μια γραμμή για το κοινό της γεωλογικής υπηρεσίας των ΗΠΑ. Και από αυτή τη γραμμή υπήρχαν καθημερινές αναφορές σεισμικής δραστηριότητας σε όλη την επικράτεια των ΗΠΑ. Για παράδειγμα, για την Καλιφόρνια έλεγαν έχουμε 5 σεισμούς 1 βαθμού της κλίμακας Ρίχτερ, έχουμε 3 σεισμούς 2 βαθμών της κλίμακας Ρίχτερ κτλ. Πρόσφατα η υπηρεσία διέκοψε αυτή τη γραμμή για σεισμούς 1, 2 και 3 βαθμών, λόγω του ότι είναι πια τόσο πολλοί που δεν μπορούν να ξεχωρίσουν πού τελειώνει ο ένας και πού αρχίζει ο άλλος. Στους επιστήμονες ακούγεται σαν ένα διαρκές μπουμπουνιτό κάτω από την επιφάνεια της γης, χωρίς κενά διαστήματα. Αυτό είναι καλό νέο, γιατί σημαίνει ότι οι πιέσεις του φλοιού απελευθερώνονται σταδιακά, όπως θα θέλαμε.
χωρίς να το προσέχουμε. Δεν το έχουμε ξαναδεί αυτό. Σε άλλα μέρη επίσης, στην Ιαπωνία το 1994, υπήρξε ένα φαινόμενο που με γεωλογικά κριτήρια είναι εξωφρενικό. Αν δεν παρακολουθείτε τέτοια περιοδικά, πιθανότατα δεν ξέρετε πολλά όσον αφορά αυτή την πληροφορία. Το 1994 είχαμε μία σειρά από σεισμούς στη Νότια Ιαπωνία που δεν είναι κάτι ασυνήθιστο. Το ασυνήθιστο ήταν ο αριθμός και η ένταση. Αντί να έχουμε έναν ή δύο ή τρεις ή 5 ή 10 ή 30 ή 40 ή 60, είχαμε πάνω από 70 συνεχόμενους αλλεπάλληλους σεισμούς στην Ιαπωνία το 1994, οι οποίοι δεν αλληλοσυσχετίζονται. Δεν προκαλούσε ο ένας τον άλλον. Ήταν ανεξάρτητοι, μη συσχετιζόμενα γεγονότα. Είδαμε κάτι παρόμοιο στη Νότια Καλιφόρνια πρόσφατα και μάλιστα στα γενέθλιά μου στις 28 Ιουνίου. Όταν δύο ανεξάρτητοι ταυτόχρονοι σεισμοί σημειώθηκαν ακριβώς την ίδια στιγμή. Μέχρι τότε οι επιστήμονες δεν είχαν δει ποτέ ένα τέτοιο φαινόμενο. Πάντα προκαλούσε ένας τον άλλον. Βλέπουμε λοιπόν πρωτοφανείς αριθμούς και βαθμούς σεισμικής δραστηριότητας σε όλο τον κόσμο. Το 1984, όταν ήμουν στο Περού με ένα γκρουπ, ολοκληρώνοντας ένα ιερό ταξίδι στη λίμνη Τιτικάκα, είμαστε μέσα στο νερό στη λίμνη, όταν στα σύνορα με τη Βολιβία σημειώθηκε ένας σεισμός με επίκεντρο 400 μίλια κάτω από την επιφάνεια του πλανήτη. 400 μίλια. Εμείς δεν νιώσαμε αυτό το σεισμό και ήμασταν μόλις μερικά μίλια μακριά, στο νερό. Εκεί που νιώσαν το σεισμό ήταν στη Βόρεια Αμερική, στο Τορόντο του Καναδά και στο Ντένβερ του Κολοράντο. Και οι ερευνητές είπαν γιατί οι κάτοικοι στο Περού δεν ένιωσαν αυτό το σεισμό. Και ο λόγος είναι, και το γνωρίζουμε σήμερα, ότι αυτός ο σεισμός μας έδειχνε κάτι για το εσωτερικό της γης μας, που ήταν πολύ διαφορετικό από ό,τι πιστεύαμε στο παρελθόν. Ήταν πραγματική φύση του εσωτερικού της γης μας. Έστω και αν δεν γνωρίζετε για τα άλλα γεγονότα για τα οποία μιλάμε, δεν χρειάζεται να κοιτάξετε πολύ μακριά για να δείτε ότι σχεδόν όλες οι σημαντικές εκδόσεις τα τελευταία χρόνια έχουν είτε αναπτύξει ένα ειδικό τεύχος, είτε αφιερώσει ένα μεγάλο μέρος από ένα τακτικό τεύχος τους σε ασυνήθιστα φαινόμενα. Το περιοδικό Time έκανε μια θαυμάσια αποκάλυψη της εξαφάνισης των στρωμάτων του όζοντος. Αυτό που λέει το άρθρο, που ήταν κατά ένα μέρος έρευνα της NASA, είναι ότι ανακάλυψαν ότι το όζον εξαφανίζεται πολύ γρηγορότερα από ό,τι υποψιάζονταν. Και το Time πήγε το άρθρο για εκτύπωση πριν καν ολοκληρωθεί αυτή η έρευνα. Και θα μοιραστώ μαζί σας την προοπτική του γιατί αυτό ίσως να μην είναι ένα τόσο άσχημο γεγονός. Μια διαφορετική οπτική γωνία του τι συμβαίνει με το όζον. Το Scientific American, το Science News, όλα μιλούν για τα παγκόσμια πρότυπα των αλλαγών του καιρού. Μερικοί μιλάνε για το φαινόμενο του θερμοκηπίου. Κάποιοι άλλοι λένε ότι ο πλανήτης κρυώνει μεταβαίνοντας σε μια νέα εποχή παγετώνων. Ποιο είναι, το ένα ή το άλλο? Οι νέες ασθένειες, οι νέοι υγιεί. Γιατί τώρα, μέσα στα τελευταία χρόνια, μόλις πριν από το κλείσιμο αυτής της μεγάλης εποχής της εμπειρίας, γιατί βλέπουμε πρωτόγνωρους αριθμούς ιών? Το AIDS, για παράδειγμα, που το σώμα μας δεν μπορεί να πολεμήσει. Και τώρα έχουμε τον HIV-1, τον HIV-2, τον HIV-3, 4, 5, τον ιό Χόντα, που πρωτοεμφανίστηκε στην περιοχή 4 γωνιές του Βόρειου Μεξικού. Παλιοί που πιστεύαμε ότι έχουμε θεραπεύσει, όπως η πολιομιελίτιδα, επανέρχονται δρυμύτεροι. Τα αντιβιωτικά και τα χημικά που αναπτύξαμε πλέον αρέσουν σε αυτούς τους ιούς που επανέρχονται δρυμύτεροι. Γιατί συμβαίνει αυτό τώρα? Τι σημαίνει για εσάς? Τι έχει να κάνει με όλα τα υπόλοιπα που συζητάμε εδώ πέρα, τους πλανήτες που θερμαίνονται και το ηλιακό μας σύστημα, τους πρωτοφανείς αριθμούς σεισμών στον πλανήτη μας?
Σε αυτά τα φαινόμενα προστίθενται κάποια πιο όμορφα και ταυτόχρονα αρκετά εξωφρενικά, τα αγρογραφήματα. Τα αγρογραφήματα πρώτο εμφανίστηκαν σε μεγάλους αριθμούς στα μέσα της δεκαετίας του 70. 75-76, κάπου εκεί μέσα. Και για αυτούς που δεν είναι εξοικειωμένοι με το θέμα, θα το περιγράψω σύντομα. Ήταν απλώς κύκλοι, μοτίβα σε φυτίες δημητριακών, σε σχεδόν κάθε χώρα παραγωγό δημητριακών σε όλο τον κόσμο, όπου οι νήσχοι των σιταριών είναι μαλακά λυγισμένοι σε μια γωνία 51 μοιρών. Είναι ακόμα ζωντανά. Εξακολουθούν να παράγουν τον καρπό τους και να μπορούν να θεριστούν. Οι ερευνητές είδαν ότι δείγματα σπόρων που πάρθηκαν από τα αγρογραφήματα είναι πολύ διαφορετικά από τους υπόλοιπους έξω από το σχέδιο. Για παράδειγμα, η κρυσταλλική δομή είναι διαφορετική στο φυτό μέσα στο σχέδιο από ό,τι έξω από αυτό. Σπόροι που ελήφθησαν από το εσωτερικό του μοτίβου φυτρώνουν πολύ γρήγορα, ανθίζουν πολύ γρήγορα και παράγουν περισσότερο καρπό ανά μονάδα σε σχέση με αυτούς έξω από τον κύκλο. Φυσικά υπάρχουν αγρογραφήματα που είναι κατεστραμμένα και δεν παράγουν το ίδιο φαινόμενο. Δεν είναι μαλακά λυγισμένα, είναι σπασμένα. Έτσι λοιπόν το 1975 αρχίσαμε να βλέπουμε έναν αυξανόμενο αριθμό και στην αρχή ήταν κύκλοι και γρήγορα οι ερευνητές δήλωσαν πως είναι είτε φάρσα είτε φυσικά φαινόμενα που δημιουργούνται από τις δίνες του αέρα. Λοιπόν, αρχίσαμε να βλέπουμε κάτι τέτοια και έβαλα αυτό το slide για να μπορέσετε να δείτε την λεπτομέρεια, την εσωτερική πλεκτή φύση των μίσχων. Είναι πολύ δύσκολο να φτιάξεις κάτι τέτοιο για πλάκα, ειδικά σε αυτά τα γραφήματα που έχουν διάμετρο 200-300 γιάρδες. Ενδιαφέρον είναι ότι το 1994 για πρώτη φορά δεν είχαμε βρει ποτέ ζώα μέσα σε αυτά τα σχέδια, προφανώς γιατί τα ζώα όταν διαισθάνονται το οτιδήποτε είναι που δημιουργεί αυτά τα σχέδια φεύγουν τρέχοντας. Όμως υπάρχει ένα συγκεκριμένο ζώο που κάνει το ακριβώς αντίθετο. Και αυτό είναι ο σκατζόχυρος. Οι σκατζόχυροι όταν αισθανθούν κίνδυνο απλά κουλουριάζονται σαν μπάλα και μένουν ακίνητοι ώσπου να περάσει ο κίνδυνος. Το 1994 για πρώτη φορά στον Καναδά βρέθηκαν δύο σκατζόχυροι, τα αγκάθια των οποίων είχαν πραγματικά πλεχτεί μέσα στη δομή του αγρογραφήματος. Δεν ήταν ζωντανοί, ήταν λιώμα. Και τα αγκάθια ακολουθούσαν το πλέξιμο του γραφήματος. Από όσο ξέρω, αυτή ήταν η πρώτη φορά που συνέβη κάτι τέτοιο. Έτσι λοιπόν βλέπουμε αυτά τα μοτίβα που είναι πολύ δύσκολο να τα φτιάξεις για να κάνεις πλάκα. Οι απλοί κύκλοι άρχισαν να γίνονται όλο και πιο σύνθετοι. Κάθε χρόνο ο αριθμός τους αυξανόταν έως τις αρχές της δεκαετίας του 90 και κάθε χρόνο υπήρχε το λεγόμενο Grand Finale, το μεγαλύτερο, πιο σύνθετο και πιο όμορφο σχήμα από όλα τα άλλα. Αυτό εδώ είναι από το 1993 και θεωρείται το Grand Finale του 1993. Οι ερευνητές που έλεγαν πως πρόκειται για ένα φυσικό φαινόμενο όπου ο αέρας χτυπάει αυτές τις οδιές δημιουργώντας δίνες, βλέποντας αυτό, είπαν αυτό είναι αρκετά πολύπλοκο και μοιάζει αρκετά εσκεμμένο. Ίσως κάτι άλλο συμβαίνει. Το 1994 είχα την ευκαιρία να παραστώ και να παρουσιάσω ένα σώμα πληροφοριών σε ένα συνέδριο για τα αγρογραφήματα. Και ενώ όσο ήμασταν εκεί, τα αγρογραφήματα εμφανίζονταν με μια συχνότητα των 11 ανά ημέρα, παντού γύρω από την περιοχή που βρισκόμαστε. Το επόμενο slide που θα σας δείξω είναι αυτό που θεωρείται το Grand Finale του 1994. Μια πανέμορφη εικόνα ενός πολύ δυνατού σχήματος της επιστήμης της ιερής γεωμετρίας. Αν είστε σχετικοί με την ιερή γεωμετρία θα ξέρετε ότι αυτό ονομάζεται ο σπόρος της ζωής και είναι ένα συστατικό ενός μεγαλύτερου μοτίβου που λέγεται το άνθος της ζωής. Αν δεν είστε σχετικοί με την ιερή γεωμετρία, απλά ξέρετε κοιτάζοντάς το νιώθετε, το διαισθάνεστε πως κάτι πολύ σημαντικό συμβαίνει εδώ πέρα. Αυτό είναι ένα πολύ δυνατό, πολύ ηχηρό σύμβολο.
Το 1995 η εισοδιά έχει ολοκληρωθεί. Πήραμε τα slides, δεν τα έχω δείξει σε πολύ κόσμο. Και θα σας δείξω μια εικόνα που έχω, κατά τη γνώμη μου, από τις πιο ενδιαφέρουσες του 1995. Πολλοί ερευνητές πιστεύουν πως βλέπουμε μια αναπαράσταση του ηλιακού μας συστήματος. Εδώ είναι ο ήλιος στο κέντρο και εδώ βλέπετε τον Ερμή και την τροχιά του Ερμή, την Αφροδίτη και την τροχιά της Αφροδίτης, την τροχιά της Γης και δεν υπάρχει η Γη. Ύστερα τον Άρη και την τροχιά του Άρη, τη ζώνη των αστεροειδών και την τροχιά της και δεν βλέπουμε τίποτα άλλο πέρα από αυτό. Πολλοί ερευνητές υποστηρίζουν ότι αυτό λέει κάτι πολύ όμοιο με αυτό που πολλά άλλα αγρογραφήματα μας έχουν πει, που είναι απλά ότι πρόκειται να συμβεί μια αλλαγή επάνω στη Γη, επάνω στη ζωή των κατοίκων της Γης. Εγώ δεν πιστεύω ότι σημαίνει ότι η Γη απλά θα εξαφανιστεί. Πιστεύω ότι η Γη, όπως την ξέραμε πάντα, περνάει μια τρομακτική μετάβαση και πιθανότητα δεν θα είναι ποτέ πια η ίδια μετά από αυτή τη μετάβαση. Δεν υπονοώ καθόλου με αυτό το slide ότι θα εξαφανιστεί τελείως η Γη. Βλέπουμε αυτά τα πρότυπα να εμφανίζονται σε πολλά μέρη, μερικά από τα οποία είναι τελείως απροσδόκητα μέρη. Το επόμενο είναι από μια μικρή πόλη, το Σόναση. Και εκεί βλέπουμε έναν υπότιτλο. Τα έχουμε ξαναδεί στο Σόναση, αλλά η Έριν δεν ήταν προετοιμασμένη για τα χαλογραφήματα που εμφανίστηκαν στο σαλόνι της. Λοιπόν, εμφανίζονται και σε άλλα μέρη, δεν ξέρω. Πάντως αυτό είναι γελιοδέστατο. Αλλά δεν απέχει πολύ από το πραγματικό φαινόμενο. Δεν έχω δει γραφήματα σε χαλιά. Αλλά έχω δει αληθινές φωτογραφίες από γραφήματα που εμφανίζονται σε μέρη όπου δεν υπάρχουν φοιτίες, χρησιμοποιώντας οποιοδήποτε μέσο υπάρχει εκεί, μέσα στον πάγο. Παγωμένα ποτάμια, λίμνες και ρεματιές κατά τη διάρκεια του χειμώνα στα βορειοδυτικά, στην Νεάπολη, στο Σεντ Πολ και σε όλη την Αμερικανική έρημο στα νότιο-δυτικά. Τα γραφήματα δεν είναι χαραγμένα στην επιφάνεια του πάγου ή από κάτω. Είναι ενσωματωμένα στα εσώτερα στρώματα του πάγου και δεν διαρκούν πολύ. Και ακόμα πιο πέρα, για πρώτη φορά πέρσι, το 1995, είδα ένα φαινόμενο στο Νέο Μεξικό, σε έναν αμόλοφο, στον ποταμό Grand River. Η εικόνα που θα σας δείξω πάρθηκε από ένα αερόστατο που πετούσε στα 800 μέτρα πάνω από την επιφάνεια. Έχασε γρήγορα πολύ αέρα και κατέβηκε στα 70 μέτρα. Ο οδηγός του πίστεψε πως θα συνετρίβεται. Κοιτώντας κάτω από τα 70 μέτρα, συνέπεσε να είναι ακριβώς μεσημέρι και ησημερία, και αυτό που είδε ήταν αυτό. Μια σπήρα, μια πολύ συγκεκριμένη μορφή σπήρας που βλέπουμε συχνά στα πετρογλυφικά, στα νοτιοδυτικά, στις παραδόσεις των Χόπι, των Νάβαχο και άλλων ηθαγενών εκείνης της εποχής. Είναι η σπήρα του χρόνου, της ζωής, και το ενδιαφέρον αυτής της συγκεκριμένης σπήρας είναι ότι δεν διήρκεσε πολύ. Εξαφανίστηκε μετά από μερικές ώρες. Το νερό ανέβηκε και κάλυψε το γράφημα. Βλέπουμε λοιπόν ένα φαινόμενο που αν δεν είναι καινούριο, δεν υπάρχουν καταγραφές στους τελευταίους αιώνες. Όλα αυτά συμβαίνουν τώρα, στα τελευταία χρόνια, πριν το κλείσιμο του κύκλου, το κλείσιμο αυτής της δεκαετίας, αυτού του τεράστιου κύκλου που άρχισε σχεδόν 200.000 χρόνια πριν. Γιατί? Τι σημαίνει για εσάς και για μένα? Ξανά, η συνέχεια των πληροφοριών και το πλαίσιο μέσα στο οποίο αυτές οι πληροφορίες μας δίνονται είναι πολύ σημαντικά. Ένα επιπλέον φαινόμενο για το οποίο θα ήθελα να μιλήσω καθώς προχωράμε μέσα σε αυτές τις πληροφορίες είναι η λεγόμενη ζώνη των φωτονίων. Υπάρχουν αρκετές πληροφορίες και αρκετά βιβλία σήμερα και πολλοί κόσμος μιλά για τη ζώνη των φωτονίων. Τι σημαίνει για μας και για τη ζωή μας αυτό το φαινόμενο για το οποίο δεν υπάρχει σημείο αναφοράς? Δεν έχουμε ξαναδεί κάτι τέτοιο μέχρι σήμερα.
Essentially what the photon belt is, in 1961, an astronomer named Robert Stanley began to detect particles of light, increased numbers of these particles in the atmosphere of the Earth. They were called photons. And they've been measured since 1961, and they have continued to increase in density. So what's happening is we are moving into a band, if you will, of greater and greater density, greater and greater particles of light. Well, researchers now know that this band is a band that our solar system runs into, or actually passes through, once about every 26 to 27,000 years, somewhere right around there, depending on which calendars we're looking at. And that it takes our solar system about 2,000 years for us to pass from one edge to the other of this band. And at the 1,000-year point, we are in the center of the band, the densest portion of the light that this band, that this photon belt has to offer. Now, there are texts out there from their perspective that have offered a scenario that some people appears frightening. And there is has been some concern about what it means to us, what it means to our lives as we pass into this photon belt. We're in the photon belt right now. And you're watching this video, I'm able to record this video, our material, our equipment is still functioning, and we're in this photon belt. What I believe is happening is that the interpretation of our time, when we actually reach the midpoint of the photon belt, that time coincides very closely with a point in history that the ancients called the shift of the ages. And as we go through our magnetic models and the models of base resonance frequency of the Earth, you will see what those parameters mean to our lives, and you'll see how those parameters timed synchronistically with the moving into the center of the photon belt, how they provide a very different and unique experience for us. I believe that this is a very healthy and a very natural process that we are moving into. It's a process not to be feared, to be welcomed, as this photon belt is offering to you and I a reference signal, a reference frequency of light. And that will make more sense, and we'll refer back to this as we move. What the Mayan calendar says is that time, as you and Το ημερολόγιο των Μάγια λέει πως ο χρόνος, όπως όλοι μας τον ξέρουμε, στην πραγματικότητα τελείωσε τον Ιούλιο του 1992. Και μεταξύ του Ιουλίου του 1992 και του Δεκεμβρίου του 2012, εσείς και εγώ εμπειρώμαστε κάτι ενδιάμεσο. Ένα σημείο μετάβασης μεταξύ δύο ειδών χρόνου, όπως ορίζονται από το φως που δέχεται η Γη.
πίσω ξανά στη ζώνη των φωτονίων. Οι Μάγιας ήταν τόσο σαφείς περί αυτής της χρονικής περίοδου που την έχουν ονομάσει κιόλας. Την ονόμασαν μη χρόνος και είπαν ότι αυτοί που θα ζήσουν σε αυτή τη διασυνδετική περίοδο μεταξύ του χρόνου που πάντα ήταν και του χρόνου που πρόκειται να είναι, θα ζήσουν στην περίοδο του μη χρόνου. Και ότι χρειάζεται ένα πολύ δυνατό όν, ένα πολύ ιδιαίτερο όν, ένα όν ικανό να θυμάται, να εστιάζει και να διατηρεί αυτή την εστίαση της φύσεως και του σκοπού της ζωής του, να ζει κατά τη διάρκεια αυτής της μεταβατικής περίοδου. Έτσι το ημερολόγιο των Μάγια 18.000 ετών εστιάζει σε αυτές τις ημέρες, σε αυτή την εποχή της ιστορίας. Γιατί όλα αυτά τα ημερολόγια δείχνουν το τώρα? Ποια είναι η αιτία που επιτρέπει αυτή την αλλαγή σε αυτόν τον καιρό μέσα σε αυτά τα ημερολόγια? Για να κατανοήσουμε πραγματικά τι ακριβώς είναι αυτή η διαδικασία, όλα αυτά τα φαινόμενα, τα πρωτοφανή και εξωφρενικά πράγματα που βλέπουμε να συμβαίνουν χωρίς κανένα σημείο αναφοράς, για να καταλάβουμε τη συνέχεια και την αλληλοσυσχετιζόμενη φύση αυτών των γεγονότων, το κλειδί είναι να δούμε την γη μέσα από τα μάτια και των αρχαίων παραδόσεων και της γλώσσας της σύγχρονης επιστήμης. Είναι το πάντρεμα, η ένωση αυτών των παραδόσεων που μας επιτρέπει την κατανόηση και τη σοφία να πάμε μπροστά μέσα από αυτήν την χωρίς προηγούμενο περίοδο. Καθώς πηγαίνουμε προς τη γη, μόνο για λίγες στιγμές. Αυτό μπορεί να φανεί σαν πολύ επιστημονικό, μα είναι μόνο για λίγες στιγμές. Σας ζητώ να δείτε αυτό. Μπορεί να το έχετε κάνει στο σχολείο. Αν όχι, μπορείτε να το κάνετε τώρα μόνοι σας στο σπίτι. Αν πας σε ένα μαγαζί με εργαλεία και πάρεις μια σιδερένια ράβδο και τη λήξεις γύρω της έναν αγωγό, ένα χάλκινο σύρμα σε μια ορισμένη κατεύθυνση και περάσεις ηλεκτρισμό μέσα από αυτό το σύρμα σε μια συγκεκριμένη κατεύθυνση, αυτό που θα συμβεί είναι ότι η ράβδος αναπτύσσει το γνωστό φαινόμενο της πολικότητας που έχει έναν βόρειο και έναν νότιο πόλο. Όταν ο ηλεκτρισμός σταματήσει, η πολικότητα εξαφανίζεται. Είναι η ροή των ηλεκτρονίων, είναι σημαντικό αυτό, σε μια κυκλική μορφή γύρω από το σίδερο που παράγει τα μαγνητικά πεδία. Τώρα αν πάρεις την ίδια ράβδο με την ίδια διάταξη και περάσεις ηλεκτρισμό κατά την αντίθετη φορά, η κίνηση των ηλεκτρονίων γύρω από το σίδερο πάλι δημιουργεί ένα βόρειο και ένα νότιο πόλο. Αλλά κοιτάξτε, οι πόλοι έχουν αντιστραφεί. Αυτό που πριν ήταν βόρειος έγινε νότιος και αυτό που πριν ήταν νότιος έγινε βόρειος πόλος. Αυτή είναι μια ωραία μεταφορά για το τι ακριβώς συμβαίνει στη γη και στον κόσμο μας ακριβώς τώρα. Μέχρι πρόσφατα, κοιτάζοντας μια τομή της γης, πιστεύαμε πως ήταν κάτι παρόμοιο με αυτό που βλέπουμε εδώ. Αυτό το διάγραμμα δημιουργήθηκε στις αρχές της δεκαετίας του 90. Βλέπουμε το φλοιό σαν μπλε, τον πιο πυκνό μανδύα και σαν κόκκινο και κίτρινο το εσωτερικό και εξωτερικό πυρήνα της γης. Μέσα στους περασμένους μήνες είδαμε ότι αυτή η εικόνα είναι πεπερασμένη. Καθώς ανακαλύψαμε πως το κέντρο της γης δεν είναι καθόλου σφαιρικό, ότι εκ φύσεως είναι κρυσταλλικό και ακολουθεί τη μορφή ενός πλατωνικού στερεού, την αρχαία μορφή του δωδεκάεδρου, και είναι περίπου 98% σίδηρος. Τώρα θυμηθείτε την προηγούμενη επίδειξη με το χάλκινο σύρμα και τη σιδερένια ράβδα και τα ηλεκτρόνια που περνούν μέσα στο σύρμα σε κυκλική μορφή γύρω από το σίδηρο, σχηματίζοντας τα μαγνητικά πεδία. Όταν σπούδαζα γεωλογία για να γίνω γεωλόγος, πίσω στη δεκαετία του 70, ένα από τα μεγάλα μυστήρια ήταν από πού προέρχονται αυτά τα μαγνητικά πεδία. Γνωρίζουμε την ύπαρξή τους, αλλά όχι την προέλευσή τους. Αυτό που μας λένε τα αρχαία κείμενα και που τώρα γνωρίζουμε και μπορούμε να δείξουμε είναι ότι αυτά τα μαγνητικά πεδία προέρχονται από την ίδια μεταφορά, όπως τα ηλεκτρόνια που περνούσαν μέσα από το χάλκινο σύρμα και τη σιδερένια ράβδο. Η γη περιστρέφεται. Αν δεις ένα μοντέλο της γης, να η γη μας, η γη περιστρέφεται γύρω από έναν άξονα.
Και με αυτή την περιστροφή, αυτό που συμβαίνει, για να είναι πολύ σαφής όσον αφορά στο μηχανισμό, είναι ότι συμβαίνει η περιστροφή και μέσα σε αυτή ο μανδύας εσωτερικά περιστρέφεται με μικρότερη ταχύτητα και ο φλοιός περιστρέφεται με διαφορετική ταχύτητα και ο εσωτερικός πυρήνας περιστρέφεται με διαφορετική ταχύτητα και όλα περιστρέφονται συγχρόνως με διαφορετικές τιμές. Με αυτή την περιστροφή στην ουσία έχουμε ηλεκτρόνια που κινούνται γύρω από σίδηρο, τους σιδερένιους πυρήνες της Γης, και είναι η περιστροφή αυτή που δημιουργεί τα πολύ δυνατά μαγνητικά πεδία στα οποία αναφερόμαστε. Έτσι λοιπόν, τα μαγνητικά πεδία της Γης παράγονται από την περιστροφή της Γης. Υπάρχει κάτι πολύ ενδιαφέρον που συμβαίνει με τα μαγνητικά πεδία της Γης σήμερα. Οι ερευνητές είδαν ότι όσο γρηγορότερα περιστρέφεται η Γη, τόσο πιο δυνατά είναι τα πεδία. Και όσο πιο αργά περιστρέφεται η Γη, τόσο πιο αδύναμα είναι τα πεδία. Αυτό είναι σημαντικό. Αυτό που βλέπουμε σε αυτή την εικόνα είναι μια γραμμή των μαγνητικών πεδίων της Γης διαμέσου του χρόνου. Ο χρόνος κυλάει σε αυτή την κατεύθυνση. Εδώ είναι η παρούσα στιγμή, σήμερα. Εδώ είμαστε 2.000 χρόνια πριν. Και βλέπουμε ότι πριν 2.000 χρόνια τα μαγνητικά πεδία κορυφώθηκαν. Ήταν ψηλότερα πριν 2.000 χρόνια από ό,τι είχαν υπάρξει για ένα πολύ μεγάλο διάστημα. Λέμε λοιπόν ότι 2.000 χρόνια πριν η Γη είχε τα πιο δυνατά, τα πιο έντονα μαγνητικά πεδία. Περιστρεφόταν γρηγορότερα για να ενεργοποιεί αυτά τα πολύ δυνατά μαγνητικά πεδία. Και τότε κάτι άρχισε να συμβαίνει. Όπως βλέπετε, τα μαγνητικά πεδία πέφτουν. Αν αυτά εξαρτώνται από την ταχύτητα περιστροφής και όσο ταχύτερα περιστρέφεται η Γη, τόσο δυνατότερα είναι τα πεδία. Όταν βλέπεις χαμηλά πεδία, βλέπεις μια μείωση της περιστροφής της Γης. Και αυτό ακριβώς συμβαίνει. Η Γη τώρα επιβραδύνει, περιστρέφεται πιο αργά κάθε χρόνο. Οι ερευνητές το γνωρίζουν αυτό. Το έχουν μετρήσει στο Εθνικό Γραφείο Σταθερών, στο Κολοράντο. Κάθε χρόνο πρέπει να ρυθμίζουν τα ατομικά ρολόγια για να μπορούν να ακολουθούν τον χρόνο μας. Πρέπει να ρυθμίζουν αυτά τα ρολόγια για να αντισταθμίσουν την επιβράδυνση της περιστροφής της Γης. Τώρα, ομολογουμένως, δεν χρειάζεται και πολύ μεγάλη ρύθμιση. Πρόκειται για απειροελάχιστα αυξητικά χρονικά διαστήματα και αυτά τα αυξητικά χρονικά διαστήματα συσσωρεύονται, προστίθενται το ένα στο άλλο μέσα σε μεγάλες χρονικές περιόδους. Και οι ερευνητές λένε πως αν δεν το κάναμε αυτό μέχρι το τέλος αυτής της δεκαετίας, αυτό που ήταν μεσημέρι θα γινόταν μεσάνυχτα. Τόση πολλή επίδραση έχει η περιστροφή της Γης στη διατήρηση του χρόνου. Αν βλέπουμε το μαγνητικό πεδίο να μειώνεται, σημαίνει πως η περιστροφή της Γης επιβραδύνει. Πάω σε αυτόν εδώ τον πίνακα. Βλέπετε πως αυτή η γραμμή δείχνει την ένταση των μαγνητικών της Γης, καθώς ο χρόνος αυξάνεται προς αυτή την κατεύθυνση. Εδώ είναι τα μαγνητικά, εδώ είναι τα καθόλου μαγνητικά, μαγνητικά στο σημείο 0. Και εμείς είμαστε κάπου εδώ. Χάνουμε μαγνητικά πάρα πολύ γρήγορα. Ενδιαφέρον είναι το ότι δεν πρόκειται για μια γραμμική πτώση. Οι ερευνητές δεν μπορούν να προσδιορίσουν, κοιτάζοντας τα μαγνητικά 50 χρόνια πίσω και 5 χρόνια πίσω, πού θα βρίσκονται 5 χρόνια από σήμερα. Δεν λειτουργεί γραμμικά. Λειτουργεί γεωμετρικά. Εύχομαι να είναι μαρκαδόρος για πίνακα αυτός εδώ. Βλέπουμε μια γεωμετρική πτώση σε αυτά τα μαγνητικά πεδία. Θα μου πείτε καλά, πόσο ακριβώς πέφτουν αυτά τα πεδία. Σήμερα βλέπουμε μαγνητικά 50% λιγότερα από αυτά που υπήρχαν μόλις 1500 χρόνια πριν. Και φαίνεται ότι χάνουμε κάπου 5, 6, ίσως 8% του μαγνητικού πεδίου κάθε 100 χρόνια μέχρι σχετικά πρόσφατα. Και τώρα χάνουμε ακόμα περισσότερα, συμβαίνει ταχύτερα. Άρα μπορούμε να πούμε ότι όσο πιο πολύ πέφτουν, τόσο γρηγορότερα πέφτουν.
Μέσω κοινών φίλων είχα την ευκαιρία να μιλήσω για αυτό με κάποιον από την οργάνωση GeoMonitor. Αυτοί παρακολουθούν τέτοιου είδους πράγματα, μαγνητικά, συχνότητες κλπ. Και μου είπαν πως ναι, τα μαγνητικά όντως πέφτουν πολύ γρήγορα. Και είπαν δύο πολύ σημαντικά πράγματα που θα σας πω. Το πρώτο που είπαν είναι κάθε φορά στην καταγεγραμμένη ιστορία της Γης που τα μαγνητικά έπεφταν σε τέτοιο βαθμό, πάντα ήταν ο προάγγελος μιας αντιστροφής των πόλων 180 μοίρες, όπου ο βόρειος πόλος γίνεται νότιος και ο νότιος γίνεται βόρειος. Θα δούμε το μηχανισμό γι' αυτό σε λίγο. Και το δεύτερο πράγμα που είπαν, που βρίσκω ιδιαίτερα ενδιαφέρον, αν κάποιος τους ρώταγε πόσο χαμηλά είναι τα μαγνητικά της Γης αυτή τη στιγμή, αυτό που είπαν ήταν ότι σε μια κλίμακα από το 1 έως το 10, με το 10 να είναι οι υψηλότερες μετρήσεις, τα πιο δυνατά μαγνητικά. Ακριβώς τώρα, στις αρχές του 1996, η Γη βρίσκεται μεταξύ 1 και 1,5 βαθμών σε αυτή την κλίμακα. Τόσο χαμηλά είναι τα πεδία με μια σχετική έννοια και συνεχίζουν να πέφτουν. Τώρα, το ενδιαφέρον σχετικά με αυτό είναι ότι δεν είναι κάτι καινούριο. Η πτώση των μαγνητικών πεδίων της Γης δεν είναι ένα νέο φαινόμενο. Έχω ένα σχέδιο εδώ. Είναι από βιβλίο και έτσι είναι δύσκολο να το δείτε. Και αυτό που σας δείχνω είναι μια χρονική κλίμακα με το παρόν στην κορυφή και την αρχαιότητα στη βάση. Αυτή η κλίμακα αντιπροσωπεύει 4,5 εκατομμύρια χρόνια. Οι στήλες που θέλω να προσέξετε είναι αυτή εδώ, αυτά τα κουτάκια. Και ακριβώς δίπλα, αυτή εδώ. Κάθε ένα από αυτά τα κουτάκια αντιπροσωπεύει μια γεωλογική περίοδο όπου η Γη ήταν με το βόρειο πόλο όπως το ξέρουμε σήμερα ή με το βόρειο πόλο αντεστραμμένο. Έτσι, για παράδειγμα, αυτό εδώ το κουτί περιγράφει μια μακρά περίοδο όπου βόρειος και νότιος πόλος ήταν όπως είναι σήμερα. Εδώ είναι μια άλλη τέτοια περίοδος. Και κοιτάξτε πόσο σύντομη είναι. Εδώ βλέπουμε περιόδους όπου η πόλη ήταν αντίθετα από όπως είναι σήμερα. Βλέπετε λοιπόν πως πολλές φορές στην ιστορία της Γης, γι' αυτό σας δείχνω αυτό το slide, η Γη έχει υποστεί μια 180 μοιρών αντιστροφή των μαγνητικών πόλων. Βλέπουμε τουλάχιστον 14 φορές τα τελευταία 4,5 εκατομμύρια χρόνια όπου είχαμε αντιστροφή των πόλων. Η πιο πρόσφατη που ξέρουμε μέσα από γεωλογικά στοιχεία φαίνεται να είναι μεταξύ 11 και 13.000 χρόνια πριν και συμπίπτει πολύ καλά με τους υπολογισμούς του Πλάτωνα για την καταστροφή της Ατλαντίδας και τον βιβλικό κατακλυσμό από κάποια γεωλογικά στοιχεία που έχουμε από την Αίγυπτο και τη Μέση Ανατολή. Κάποια αρχαία κείμενα πάντως καταδεικνύουν ότι μπορεί να είχαμε μια τέτοια αντιστροφή πολύ πιο πρόσφατα, 3.500 με 3.600 χρόνια πριν. Οι παραδόσεις και προφητείες πολλών ηθαγενών φαίνεται να καταδεικνύουν αυτό. 3.500 χρόνια δεν είναι πολύ πίσω για να βρούμε γεωλογικά στοιχεία. Βρίσκουμε τέτοιες αποδείξεις μέσα στους πάγους, στα παγόβουνα της Γρυλανδίας και της Ανταρκτικής. Καθώς παίρνουμε μετρήσεις οξυγόνου και διοξιδίου του άνθρακα από την ατμόσφαιρα, βλέπουμε ότι κάτι συνέβαινε 3.500 χρόνια πριν. Επίσης αυτό συμπίπτει όμορφα με το έργο του Ζαχαρία Σίτσιν στο βιβλίο του «Ο 12ος πλανήτης» και με πολλά από τα καταστροφικά γεγονότα που αυτός έχει καταδείξει. Έτσι, ίσως να έχουμε την εμπειρία μιας 180 μοιρών αντιστροφής μόλις 3.500 χρόνια πριν. Από όσο ξέρω, αυτό ποτέ δεν συνέβη με 6,5 δισεκατομμύρια ανθρώπους να κατοικούν στον πλανήτη. Και φαίνεται ότι εσείς και εγώ βιώνουμε τις ημέρες προαγγέλους αυτής ακριβώς της εμπειρίας και όχι μόνο.
Δείτε, αυτά είναι τα μαγνητικά πεδία και απλά σας ζητάω να θυμάστε ότι καθώς τα μαγνητικά πεδία πέφτουν, όσο ταχύτερα πέφτουν, φαίνεται πως κινούμαστε προς ένα σημείο όπου δεν θα υπάρχουν καθόλου μαγνητικά. Μαγνητικά στο σημείο 0. Την ίδια στιγμή υπάρχει μια άλλη παράμετρος που ξεδιπλώνεται μέσα στην εμπειρία μας ακριβώς τώρα, που ονομάζεται βασική αντιχητική συχνότητα. Είναι μια θεμελιώδης δόνηση, ένας θεμελιώδης καρδιακός χτύπος της γης. Κάθε δευτερόλεπτο που η γη πάλεται ηλεκτρομαγνητικά, αυτός ο παλμός ιστορικά είναι ένας ορισμένος αριθμός χτύπων ανά δευτερόλεπτο, ή κύκλων ανά δευτερόλεπτο, ή hertz ανά δευτερόλεπτο. Παραδοσιακά αυτό το νούμερο ήταν 7,8. Αυτό το νούμερο μετρήθηκε το 1899 και σε όλη τη διάρκεια του 20ου αιώνα, το 20, το 30, στον Πρώτο Παγκόσμιο, στον Δεύτερο Παγκόσμιο, το 50, μέχρι και τη δεκαετία του 80, αυτό το νούμερο διατηρείται συνεχώς στους 7,8 βαθμούς ανά δευτερόλεπτο. Ήταν τόσο σταθερό που μάλιστα το 1958 έγινε μια συνάντηση, μια παγκόσμια συνάντηση τεχνολογικών κρατών που συμφώνησε ότι από το 1958 και μετά δεν θα εκδίδεται αυτή η συχνότητα, αυτή η πληροφορία, γιατί έγινε μια βασική συχνότητα στις επικοινωνίες και αργότερα χρησιμοποιήθηκε σε νέα οπλικά συστήματα, ηλεκτρομαγνητικά οπλικά συστήματα βασισμένα σε αυτόν τον θεμελιώδη παλμό της γης. Ήταν το IGY, το Διεθνές Γεωφυσικό Έτος. Λοιπόν, μέχρι πρόσφατα πιστεύαμε ότι αυτός ο αριθμός, το 7,8, ήταν μια σταθερά. Κάθε δευτερόλεπτο η γη πάλεται σε μια ορισμένη συχνότητα. Στο τέλος της δεκαετίας του 80 ξανά, κάτι ενδιαφέρον άρχισε να συμβαίνει. Βλέπουμε το εξής. 7,8 συνέχεια το 1970, το 80 και το 86-87, κάπου εκεί. Αυτός ο αριθμός άρχισε να αυξάνεται μυστηριωδώς και πήγε από το 7,8 στο 8, στο 8,2, 8,3, 8,6. Στο τέλος του 1996 ο αριθμός αξιολογήθηκε στους 8,6 κύκλους ανά δευτερόλεπτο μέσα σε λίγα μόνο χρόνια. Ήταν σταθερός όλο αυτό το διάστημα που τον μετρούσαμε. Τώρα το 1996 οι ερευνητές αναφέρουν αριθμούς της τάξης των 9 κύκλων ανά δευτερόλεπτο. Δεν το έχω δει άμεσα, είναι απλά εισερχόμενες αναφορές. Αλλά δεν θα εκπλησόμουν, καθώς όπως μπορείτε να δείτε στο σχεδιάγραμμά μας εδώ, αυτή η πράσινη γραμμή αντιπροσωπεύει τον θεμελιώδη παλμό της γης, την βασική αντιχητική συχνότητα της γης. Παρεπιπτόντως, αν θέλετε να το βρείτε αυτό στη λογοτεχνία, ψάξτε στο Schumann, S-C-H-U-M-A-N-N. Αγνοήστε τις αναφορές για τον συνθέτη Schumann και ψάξτε για την συχνότητα Schumann. Εκεί θα το βρείτε. Εδώ λοιπόν ο χρόνος πάλι κινείται προς αυτή την κατεύθυνση και η συχνότητα αυξάνεται σε αυτόν εδώ τον άξονα. Καθώς κινούμαστε μπροστά στο χρόνο, αυτή η δόνηση αυξάνεται και πάλι δεν είναι γραμμική. Όσο πιο πολύ αυξάνεται, τόσο γρηγορότερα αυξάνεται. Τώρα υπάρχει κάτι πολύ ενδιαφέρον όσον αφορά τον τρόπο που αυτή η συχνότητα φαίνεται να κυβερνά τη ζωή μας. Είναι μια σειρά αριθμών που αν έχετε μελετήσει η ιερή γεωμετρία είστε εξοικειωμένοι με αυτούς τους αριθμούς. Ονομάζεται ακολουθία Φιμπονάτσι. Αρχίζει έτσι. Fibonacci series of numbers. It is a sequence that begins like this. These are the first 12 elements of the sequence. Αυτά είναι τα 12 πρώτα στοιχεία της ακολουθίας. 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34, 55, 89, 144. Κάθε στοιχείο προκύπτει από την πρόσθεση των δύο προηγουμένων στοιχείων. 1 και 1 ίσον 2, 2 συν 1 ίσον 3, 3 συν 2 ίσον 5. Αυτός είναι ένας βασικός κώδικας που κυβερνά τον τρόπο που η ζωή εκφράζεται στον κόσμο μας.
Στο σώμα σας, για παράδειγμα, αν μετρήσεις την πρώτη φάλαγγα του δαχτύλου σου και κάνει το ίδιο και ο διπλανός σου, και μετά μετρήσεις την δεύτερη φάλαγγα και επίσης ο διπλανός σου, τα νούμερα θα διαφέρουν. Αν διαιρέσεις τα νούμερα μεταξύ τους, το μεγαλύτερο με το μικρότερο νούμερο, θα δεις ότι η αναλογία μεταξύ των δύο αριθμών θα είναι η ίδια. Συμβαίνει με αυτή την ακολουθία, διαιρώντας το 8 με το 5, το 3 με το 2. Και αυτή η αναλογία είναι 0,618, η λεγόμενη χρυσή τομή. Είναι μια πολύ δυνατή αλληλουχία αριθμών που κυβερνά όχι μόνο τις αναλογίες του ανθρώπινου σώματος, το πώς είναι βαλμένα τα μάτια μας στο κεφάλι, το ύψος των αυτιών μας και το πού βρίσκεται η μύτη μας πάνω από τα χείλη, πόσο μεγάλοι είναι οι πνεύμονές μας, πού βρίσκεται ο ασφαλός και αναλογίες του υπόλοιπου σώματος, το πώς ένα δάχτυλο ξέρει πώς να γίνει ένα μικρό δάχτυλο αντί για αντίχειραση δείκτης. Αυτή η ακολουθία κυβερνά τη δομή των κλαδιών των δέντρων, τα κανάλια των φυτών, το πώς το νερό περνάει μέσα από τα κλαδιά, το πώς δομείται ο κεραυνός, αν παρατηρήσετε έναν κεραυνό που κινείται στον ουρανό. Όλες αυτές οι δομές κυβερνώνται από αυτή την ακολουθία αριθμών και φαίνεται πως αυτή η ακολουθία επίσης κυβερνά τον θεμελιώδη παλμό της γης μας. Έτσι, ιστορικά, η γη έχει 7,8 κύκλους ανά δευτερόλεπτο. Κινούμαστε γρήγορα τώρα πέρα από αυτό. Οι ερευνητές τώρα υποψιάζονται πως κινούμαστε προς το επόμενο στοιχείο αυτής της ακολουθίας που κυβερνά τον παλμό της γης. Το τυχερό 13. 13 κύκλοι ανά δευτερόλεπτο. Αυτό είναι σημαντικό για εσάς. Να γιατί. Μόλις σας έδωσα δύο ψηφιακά υπολογιζόμενες παραμέτρους της γης. Αυτές είναι οι παράμετροι που καθορίζουν ως επιτοπλίστων την εμπειρία μας σε επίπεδο κυταρικής, γενετικής και συναισθηματικής ανταπόκρισης σε αυτό που ονομάζουμε ζωή. Κυβερνώνται από αυτή την ακολουθία αριθμών. Αυτό που συμβαίνει είναι το εξής. Με αυτήν μόνο την πληροφορία θα έχετε αρκετή γνώση ώστε να μπορέσετε να αναπτύξετε ένα πλαίσιο μέσα στο οποίο όλα τα υπόλοιπα που θα δούμε στη συνέχεια, όλα τα συμβάντα της ζωής σας ξεδιπλώνονται μέσα στο πλαίσιο αυτών των παραμέτρων. Θα δείτε γιατί είναι τόσο σημαντικό. Τα μαγνητικά πέφτουν ταχαίως, φαινομενικά πηγαίνοντας σε μια στιγμή μηδενικών μαγνητικών. Η συχνότητα αυξάνεται ταχαίως, φαινομενικά κινούμενη στο να φτάσει ένα κατόφλι ενός θεμελιώδους παλμού της τάξης των 13 κύκλων ανά δευτερόλεπτο. Την ημέρα που θα γίνει αυτό, την ημέρα που αυτές οι δύο παράμετροι θα έρθουν πολύ κοντά, πιθανότατα σημαίνει πως αυτό το σημείο, αυτό το αθώο μικρό σημείο εκεί πέρα, είναι η μέρα που κάθε σύστημα πεποιθήσεων, κάθε θρησκεία, όλα τα μυστικά τάγματα και σχολές και ιερές σέκτες, των Ροδόσταυρων, του τάγματος του Αγίου Δισκοπότηρου, διάφορες άλλες σέκτες, οι παραδόσεις των Εσσέων, οι Αιγυπτιακές μυστικές σχολές, οι Περουβιανές μυστικές σχολές, οι χριστιανικές παραδόσεις, όλα βασίζονται πάνω σε ιδέες και αντιλήψεις του τι εσείς και εγώ πρέπει να κάνουμε για να προετοιμάσουμε το σώμα μας και τα αισθήματά μας, ώστε να μεταβούμε αρμονικά σε αυτή την ημέρα της ανθρώπινης ιστορίας που οι αρχαίοι αποκάλεσαν αλλαγή των εποχών, και εγώ θα ονομάσω απλά αλλαγή από εδώ και στο εξής. Περί αυτού πρόκειται. Κάποιοι το λένε New Age. Από αυτό το σημείο και μετά, αυτό ονομάζουν New Age. Κάποιοι άλλοι το λένε η εποχή του Χριστού επί της γης. Υπάρχουν τόσες λέξεις για αυτό που σκέφτηκα να προσθέσω άλλη μία και να το ονομάσω σημείο 0, εμπειρία του σημείου 0. Οι Χόποι λένε ότι έχουμε ζήσει 5 παρελθόντες κόσμους, τώρα βρισκόμαστε στον 5ο, και ότι σε κάθε έναν από αυτούς
Υπήρξε μια περίοδος που ο νους και η καρδιά διαχωρίστηκαν τόσο πολύ, η σύνδεση, η σχέση μεταξύ του νου και της καρδιάς ήρθε σε τέτοια συμφωνία, που δεν υπήρχε τρόπος να βρούμε τη θεραπεία και η γη περνάει μια περίοδο εξαγνισμού, ώστε να συμβεί η θεραπευτική διαδικασία ξανά. Έτσι, από την οπτική των Χόπι, τώρα εμείς προσεγγίζουμε την περίοδο του έκτου κόσμου. Άλλοι ηθαγενείς λένε πως έχουμε ζήσει σε ένα όνειρο για χιλιάδες χρόνια και ότι το βράδυ στον ύπνο μας ζούμε ένα όνειρο μέσα στο όνειρο και ότι εκείνη την ημέρα το όνειρό μας θα αλλάξει. Θα είναι ένα καινούργιο όνειρο από εκείνη τη μέρα και μετά. Αυτό το σημείο παρέχει το πλαίσιο μέσα στο οποίο όλες οι υπόλοιπες πληροφορίες θα ξεδιπλωθούν καθώς θα βαδίσουμε στις επόμενες ώρες. Αυτό, το σημείο 0. Ας συνοψίσουμε ό,τι έχουμε πει, γιατί καλύψαμε πολύ υλικό σε μόλις μερικές στιγμές. This is our Earth, a schematic, a cross-section schematic of the Earth. Αυτή είναι μια τομή της γης μας. And the Earth rotates about an iron core. Η γη περιστρέφεται γύρω από έναν σιδερένιο πυρήνα. And remember, it's not only the Earth καθώς περιστρέφεται, και προσέξτε, δεν είναι μόνο η γη όπως φαίνεται εξωτερικά. Είναι όλα τα εσωτερικά στρώματα που περιστρέφονται την ίδια στιγμή. Καθώς λοιπόν περιστρέφεται, ενεργοποιεί μαγνητικά πεδία. Όσο ταχύτερη η περιστροφή, τόσο εντονότερα τα πεδία. Όσο πιο αργή η περιστροφή, τόσο πιο αδύναμα τα πεδία. Σήμερα η περιστροφή επιβραδύνεται. Η γη κόβει ταχύτητα. Και καθώς συμβαίνει αυτό, τα πεδία γίνονται όλο και πιο αδύναμα μέχρι το σημείο όπου τα πεδία εκμηδενίζονται. Πρέπει να σας πω, ως τέος γεωλόγος, πως αυτό είναι ένα εξωφρενικό φαινόμενο. Και όταν το πρώτο παρατήρησα, είπα, δεν είναι δυνατόν. Αλλά μία φωνούλα μέσα στο κεφάλι μου έλεγε, κι όμως είναι. Και ξανά έλεγα, όχι, δεν γίνεται. Και μου έλεγε, κι όμως γίνεται. Επειδή έχει ξανασυμβεί. Και τώρα, πηγαίνοντας πίσω στην ιστορία, στα γραμμένα κείμενα και στα μη γραμμένα κείμενα, στα γεωλογικά κείμενα του κόσμου μας, βλέπουμε αποδείξεις ότι όντως αυτό έχει ξανασυμβεί. Δηλαδή το ότι η γη κάθε τόσο επιβραδύνει την περιστροφή της σε ένα σημείο ανάπαυσης όπου δεν υπάρχει περιστροφή και μένει έτσι για ένα σύντομο διάστημα και μετά αρχίζει να περιστρέφεται πάλι, αλλά στην αντίθετη κατεύθυνση. Και ξανά, ως γεωλόγος, όταν άρχισα να το συνειδητοποιώ αυτό, μου φάνηκε απλά εξωπραγματικό. Και όσο έψαχνα, διάβαζα, μελετούσα τα αρχαία κείμενα, είδα ότι όντως έχει ξαναγίνει τουλάχιστον μία φορά. Και μπορούμε να το διακρίνουμε αυτό στην καταγεγραμμένη ιστορία. Όταν πήγαινα σχολείο, διδάχτηκα πως αν σταματούσε η περιστροφή της γης, δεν θα υπήρχε βαρύτητα. Και μου κάνουν πολύ συχνά αυτή την ερώτηση. Τι γίνεται με τη βαρύτητα? Αν δεν υπάρχει περιστροφή, όλα θα αρχίσουν να πετάνε μακριά από τον πλανήτη. Και θυμάμαι τα σχολικά βιβλία που απεικόνιζαν ανθρώπους να πετάνε κάπως έτσι. Όλοι θα είχαμε άσχημο μαλλί εκείνη την ημέρα. Σήμερα όμως ξέρουμε ότι η βαρύτητα της γης δεν οφείλεται στην περιστροφή της. Η γη έχει βαρύτητα και χωρίς καθόλου περιστροφή. Όταν στέλνουμε αστροναύτες στο διάστημα που δεν έχουν καθόλου βάρος και οθούμε το σκάφος τους με έναν περιστροφικό τρόπο ώστε να μπορούν να στέκονται πλάι σε αυτό, αυτό δεν είναι βαρύτητα. Είναι μια κεντρομόλος δύναμη που πετάει τα πάντα μακριά από το σκάφος. Και έτσι μιμούμαστε τη βαρύτητα. Αυτό δεν είναι αληθινή βαρύτητα. Είτε η γη περιστρέφεται είτε όχι, δεν σχετίζεται με τη βαρύτητα. Εάν αυτό είχε συμβεί στο παρελθόν, σίγουρα εγώ θα περίμενα κάποιος να το είχε προσέξει και να το βλέπαμε σε ιστορικά κείμενα. Και πράγματι το βλέπουμε. Έχουμε τουλάχιστον ένα ντοκουμέντο 3.500 ετών. Αν η γη πρόκειται να σταματήσει να περιστρέφεται, ένα μέρος θα θερμαινόταν πολύ από τον ήλιο και ένα άλλο θα ψυχόταν κατά τη διάρκεια της παύσης της περιστροφής.
Και ακριβώς αυτό βλέπουμε σε αυτά τα κείμενα. Βλέπουμε σε περουβιανά κείμενα τη λεγόμενη μακρά νύχτα που κράτησε σχεδόν 3 μέρες. Ταυτόχρονα στην άλλη μεριά της γης, στη Μέση Ανατολή, υπάρχουν βιβλικά αρχεία μιας μακράς ημέρας που διήρκεσε πάνω από 20 ώρες, ενώ οι Χόποι κατέγραψαν μία ημέρα στην οποία ο ήλιος ανέτειλε 2 φορές. Την ονόμασαν μακρά μέρα, όπου ο ήλιος ανέτειλε πρώτα στη Δύση και έδισε στην Ανατολή, και λίγο αργότερα, 20 ώρες αργότερα, ανέτειλε ξανά από την Ανατολή και έδισε στη Δύση, έτσι όπως εξακολουθεί μέχρι σήμερα. Έτσι όπως φαίνεται, έχουμε πολύ καλά ντοκουμέντα, αν έχουμε τη σοφία να τα αναγνωρίσουμε, ότι ακριβώς αυτή η διαδικασία έχει ξανασυμβεί τουλάχιστον μία φορά. Αυτή η στιγμή για την οποία μιλάμε, η αλλαγή των εποχών, τώρα έχουμε τις παραμέτρους που καθορίζουν τι σημαίνει. Εσείς και εγώ πιθανότατα ζούμε τις προαγγέλουσες ημέρες ενός γεγονότος πολύ όμοιου με κάτι σαν αυτό. Και στην πραγματικότητα, μάλλον τα εσώτερα στρώματα της γης θα σταματήσουν να περιστρέφονται πριν από τον εξωτερικό φλοιό και ίσως να μην αναγνωρίσουμε αυτή την περιστροφική αλλαγή με τον ίδιο τρόπο που θα προσδοκούσαμε καθώς περνούν οι μέρες της καθημερινής μας ζωής, και θα το εξηγήσω αυτό στη συνέχεια. Αυτές είναι πολύ σημαντικές πληροφορίες για να καταλάβουμε τι σημαίνουν για μας αυτές οι παράμετροι. Θα γυρίσουμε στο σχέδιό μας τώρα, μόνο για λίγο. Θα σας ζητήσω μόνο να θυμάστε τη διαδικασία της πτώσης των μαγνητικών και της αύξησης της συχνότητας. Κρατήστε αυτή τη σκέψη για λίγο. Εδώ έχω ένα άλλο σχέδιο, ένα διάγραμμα φάσεων όσον αφορά το νερό. Δείχνει τους διαφορετικούς τρόπους που το νερό εμφανίζεται υπό διάφορες συνθήκες. Και τις ξέρετε αυτές τις συνθήκες, γι' αυτό και το διάλεξα. Εδώ η θερμοκρασία αυξάνεται προς αυτή την κατεύθυνση και εδώ η ατμοσφαιρική πίεση αυξάνεται προς αυτή την κατεύθυνση. Κάτω από ορισμένες θερμοκρασίες και ορισμένες πιέσεις, το νερό σε αυτή τη μαύρη γραμμή υπάρχει σαν πάγος. Υπό μια μεγάλη περιοχή πίεσης και σε μια στενή περιοχή θερμοκρασιών. Σε άλλες πιέσεις και θερμοκρασίες το νερό εκφράζεται ως υγρό μεταξύ αυτής της γραμμής και αυτής εδώ πέρα, και υπό άλλες προϋποθέσεις εκφράζεται ως αέριο. Χημικά εξακολουθεί να είναι νερό. Υδρογόνο 2 οξυγόνο. Δομικά εκφράζεται πολύ διαφορετικά. Περνάει αυτό που λέμε μια μετάβαση ή αλλαγή κατάστασης. Σας το δείχνω αυτό γιατί πιστεύω πως είναι μια υπέροχη μεταφορά για ακριβώς αυτό που μας συμβαίνει στη Γη ακριβώς τώρα. Πιστεύω πως η Γη περνάει μια μετάβαση φάσεως. Μόνο που αντί για θερμοκρασία και πίεση έχουμε να κάνουμε με μαγνητικά και συχνότητα διαμέσου του χρόνου. Καθώς το νερό εξακολουθεί να είναι νερό στις διάφορες φάσεις του, αλλά δομείται κρυσταλλικά με διαφορετικό τρόπο, έτσι εσείς και εγώ και η Γη υποκείμεθα μία μετάβαση, μία αλλαγή καταστάσεως. Εξακολουθούμε να είμαστε όντα με βάση τον άνθρακα. Εξακολουθούμε να έχουμε φυσικά σώματα, μόνο που στο φυσικό μας σώμα συμβαίνει μία αλλαγή κατάστασης, μία αλλαγή στην κρυσταλλική δομή. Αυτή πιστεύω πως είναι η ουσία της εμπειρίας που καλούμαστε να βιώσουμε αυτή τη στιγμή. Αυτή η αλλαγή κατάστασης, αυτή η μετάβαση, είναι η ουσία κάθε συστήματος πεποιθήσεων, κάθε θρησκείας, κάθε επιστημονικής διατριβής που διάβασα ποτέ. Μια πανέμορφη εικόνα του Alex Gray από το βιβλίο του Sacred Mirrors και μας δείχνει τη μορφή ενός ανθρώπινου σώματος, το οποίο δεν μπορεί να αποτελείται από τίποτα περισσότερο από τα στοιχεία. Έχει τοποθετηθεί πάνω στον περιοδικό πίνακα των στοιχείων. Το σώμα δεν μπορεί να είναι τίποτα περισσότερο από ένα συνδυασμός κάποιων από τα στοιχεία που υπάρχουν στη Γη.
Είναι διάφορες διατάξεις όλων αυτών των στοιχείων. Παίρνω μαζί μου ανθρώπους σε ιερά ταξίδια στο Περού ή στην Αίγυπτο. Στο Περού, στον ποταμό, πιάνοντας μια χούφτα άμμο, νιώθεις πολύ καλά. Στους ανθρώπους αρέσει αυτή η αίσθηση. Και τους λέω, σωστά νιώθετε, γιατί αυτό είστε εσείς. Αυτή η άμμος, τα στοιχεία που κρατάτε, είστε εσείς σε διαφορετικές ποσότητες και αναλογίες. Έτσι λοιπόν, το μόνο που μπορούμε να είμαστε είναι αυτά εδώ τα στοιχεία που βρίσκονται στη γη. Η γη περνάει μια μετάβαση φάσεως. Αλλάζει. Εμείς καλούμαστε να επιτρέψουμε το δώρο αυτής της μετάβασης που θα ξεδιπλωθεί μέσα στο σώμα μας. Αυτή εδώ η εικόνα που διάλεξα είναι μια όμορφη εικόνα από την πρώτη σελίδα της Θιβετιανής βίβλου των νεκρών. Των νεκρών και των ζωντανών, όπως ονομάζεται τώρα. Στο κέντρο υπάρχει μια εικόνα του Βούδα και όλοι αυτοί οι ομόκεντροι κύκλοι είναι οι εμπειρίες μέσα από τις οποίες κάποιος πρέπει να περάσει για να επιτύχει την βουδική κατάσταση. Το ενδιαφέρον είναι ότι ο Βούδας απεικονίζεται στη βουδική κατάσταση και όλες οι εμπειρίες απεικονίζονται ως δονητικοί κώδικες, δονητικά μοτίβα που πρέπει να επιτευχθούν προτού φτάσουμε αυτή την κατάσταση. Θα σας δείξω τη σχέση μεταξύ δόνησης και ύλης, του τρόπου με τον οποίο εκφράζεται η ύλη μέσα σε δεδομένες παραμέτρους. Ένας άλλος λόγος που το δείχνω αυτό είναι το ότι στις παραδοσιακές θιβετιανές γραφές διαγράφεται ένα μονοπάτι επιλογής. Όπου κάπου μέσα στη ζωή ενός ανθρώπου μια μυστηριώδης δύναμη, η ψυχή, μπορεί να έχει την ευκαιρία να αφήσει το φυσικό σώμα και να μεταβεί σε μια άλλη εμπειρική κατάσταση. Ονομάζουμε αυτή τη μετάβαση θάνατο. Και η Θιβετιανή βίβλος των νεκρών μπαίνει σε πολύ αναλυτικές λεπτομέρειες όσον αφορά στην καθοδήγηση της ψυχής μέσα σε αυτή τη μετάβαση. Στην Αιγυπτιακή παράδοση βρίσκουμε κάτι πολύ παρόμοιο. Αυτή είναι η εικόνα της θεάς Νουτ. Αυτό είναι το κεφάλι της, αυτό είναι το σώμα της και εδώ τα πόδια της στην άλλη πλευρά. Βλέπετε πως ο ήλιος γεννιέται στη μήτρα της Νουτ και περνάει από τον κόσμο του ανθρώπου, το φως της μέρας, και φτάνοντας στην άλλη μεριά η Νουτ καταπίνει τον ήλιο. Έτσι μπαίνουμε στο σκοτάδι και ο ήλιος περνάει μέσα από το σώμα της και ο κύκλος επαναλαμβάνεται ξανά και ξανά. Πρόκειται για έναν κώδικα που παρέμεινε στις μυστικές σχολές και τους Αιγυπτιακούς ναούς. Βιώνουμε αυτόν τον κύκλο ζωής και θανάτου σε κάθε αναπνοή που εισπνέουμε και εκπνέουμε και στην κάθε μέρα της ζωής μας, καθώς οι μέρες περνούν. Και επίσης κάνουν την επισήμανση ότι σε κάποιο σημείο μέσα στη ζωή κάθε ανθρώπου θα έχουμε την ευκαιρία να κάνουμε αυτή τη μετάβαση, όπου η δύναμη της ζωής, η ψυχή θα αφήσει το σώμα, το οποίο θα επιστρέψει σε αυτά τα στοιχεία από τα οποία και συντελέστηκε, και η ψυχή συνεχίζει σε μια νέα έκφραση, μια πολύ διαφορετική εμπειρία. Αυτή είναι μια παρόμοια εικόνα από τη χριστιανική παράδοση που δείχνει την διάκριση μεταξύ ενός σκοτεινού κόσμου χαμηλά, ενός φωτεινού κόσμου στον ουρανό και ένα διάστημα μεταξύ αυτών των κόσμων, το διάστημα της ζωής μας. Τώρα, καθώς βαδίζουμε μεταξύ αυτών των κόσμων, και η επισήμανση είναι ότι για να πας από εδώ που είσαι εδώ ή εδώ, η ψυχή πρέπει να αφήσει το σώμα. Το επισημαίνω γιατί πρόκειται για ένα μονοπάτι. Η ευκαιρία της ψυχής να αφήσει το σώμα και να μεταβεί σε μια υψηλότερη μορφή ύπαρξης είναι ένα μονοπάτι, όχι το μόνο μονοπάτι. Έτσι κάνω μια διάκριση μεταξύ των παραδόσεων της Αιγύπτου, του Θιβέτ και του χριστιανισμού και των μυστικιστικών σχολών που λένε κάτι πολύ διαφορετικό.
Άλλο ένα σχέδιο του Alex Gray, πολύ όμορφο. Μία εικόνα της στιγμής όπου η ψυχή μεταβαίνει εκτός του φυσικού σώματος. Το φυσικό σώμα αφήνεται για να αποσυντεθεί. Είναι το δονητικό πρότυπο της ψυχής που αποτελεί την βούληση για να συγκρατηθεί αυτό το σώμα και να είναι ό,τι αυτό το σώμα πρέπει να είναι. Έτσι, μέσα από αυτές τις παραδόσεις, αυτό το οποίο έχουμε προγραμματιστεί να πιστεύουμε είναι ότι κάποια στιγμή στη ζωή μας η ουσία της ύπαρξής μας μεταβαίνει από το φυσικό σώμα σε μια άλλη μορφή εμπειρίας και ύπαρξης. Και το σώμα επιστρέφει στα στοιχεία από τα οποία δημιουργήθηκε πίσω στη γη, πίσω στο χούσισκο. Αυτό είναι ένα μονοπάτι. Αυτό είναι ο προγραμματισμός μας στο δυτικό κόσμο. Αυτό είναι μια επιλογή. Και τώρα θα κάνω μια διάκριση και θα σας δείξω την επιλογή και τι σημαίνει αυτή η επιλογή υπό τους όρους των τεχνικών θεμάτων που είδαμε προηγουμένως. Μέσα από τις μυστικές σχολές μας δίνεται ένα άλλο μονοπάτι, μια άλλη ευκαιρία για το σώμα ώστε να εκφραστεί διαφορετικά μέσα στη ζωή. Πήρα κάποια τυχαία αποσπάσματα από αρχαία ιερά κείμενα, από μυστικές σχολές, για να σας δώσω μια ιδέα του γιατί το πλαίσιο είναι τόσο σημαντικό. Θα σας διαβάσω μερικά και έχετε υπόψη ότι εκτός πλαισίου οτιδήποτε διαβάζουμε εδώ δείχνει χωρίς νόημα. That without context, what we're reading here makes very little sense to any of us. Our biblical texts say this. Τα βιβλικά κείμενα λένε, σου λέω ένα μυστήριο, εκείνες τις μέρες μιλούν για την αλλαγή των εποχών. Θα αλλάξουμε όλοι μας μέσα σε μία στιγμή. Τι σημαίνει αυτή η αλλαγή? Χωρίς πλαίσιο δεν βγάζει καθόλου νόημα. Ο σμαράγδινος πίνακας του Θότ, συναρπαστικό σύνολο πληροφοριών που γράφτηκαν περίπου 13.000 χρόνια πριν, είναι προαιγυπτιακά κείμενα. Αυτό το βιβλίο, ο σμαραγδένιος πίνακας, αποτελεί ως και σήμερα την βίβλο των ελευθεροτεκτώνων, των μασονικών παραδόσεων της ομοιοπαθητικής, Λέει το εξής: ο άνθρωπος είναι σε μια διαδικασία αλλαγής, σε μορφές φωτός που δεν είναι αυτού του κόσμου. Αυτό το ακούμε συνεχώς σήμερα από όλα τα βιβλία και εργαστήρια που υπάρχουν. 13.000 χρόνια ή 5.000 χρόνια πριν, αυτό ήταν κάτι εξωπραγματικό, το ότι αλλάζουμε σε μορφές φωτός. Δύο αποσπάσματα από το βιβλίο των Μορμόνων, αυτά είναι από τα αγαπημένα μου. Λέει, εκείνο τον καιρό, την αλλαγή των εποχών, ποτέ δεν θα αντικρίζετε τον πόνο του θανάτου. Όταν έρθω με τα δόξης, μιλώντας για τα συμπαντικά όντα, θα περάσετε σε μία στιγμή από την θνητότητα στην αθανασία. Και συνεχίζει λέγοντας, είναι μέσα στο σώμα μας που θα δούμε τον Δημιουργό μας. Όλα αυτά δεν σχετίζονται με τη θρησκεία, παρόλο που τα δανείστηκα από κείμενα που θεωρούνται θρησκευτικά. Πρόκειται για αρχαία πληροφορία μιας αλλαγής φάσεως μέσα στο ανθρώπινο σώμα. Πληροφορία που μας παραδόθηκε, αλλά δεν έβγαζε πολύ νόημα στο παρελθόν, χωρίς το πλαίσιο που χρειάζεται για να ερμηνευτεί αυτή η μετάβαση. Ταυτίζομαι πάρα πολύ με τις παραδόσεις των αρχαίων Εσσέων. Πρόκειται για μια σέκτα που διαχωρίστηκε από τους υπόλοιπους συγχρονούς της, ώστε να μπορέσει να βιώσει τις παραδόσεις και τα πιστεύω της με τον τρόπο που ένιωθε ότι ήταν ο κατάλληλος. Και στις παραδόσεις των Εσσέων μας δόθηκε μια πολύ διαφορετική ιστορία όσον αφορά την ιστορία μας, το σκοπό μας, τη ζωή μας, καθώς επίσης και αυτή τη μετάβαση που βιώνει το σώμα μας σήμερα. Θα ονοματίσουμε αυτή τη μετάβαση σε λιγάκι. Μεγάλο μέρος αυτής της γνώσης έχει βρεθεί στα χειρόγραφα του Κουμράν γύρω από την Νεκρά Θάλασσα. Σίγουρα δεν περιορίζεται στα χειρόγραφα αυτά. Βρίσκουμε τις παραδόσεις των Εσσέων στα κείμενα του Θεβέτ, της Αιγύπτου, της Αιθιοπίας, της Αρμενίας.
Είναι διασκορπισμένοι σε όλα τα αρχαία κείμενα, αν έχουμε τη σοφία να το δούμε. Και είναι ένα παγκόσμιο νήμα που διαπερνά όλες τις παραδόσεις. Στα χειρόγραφα της Νεκράς Θάλασσας και σε πολλά άλλα κείμενα βλέπουμε να επαληθεύονται τα βιβλικά κείμενα και επιπλέον στοιχεία που δεν γνωρίζαμε. Ξέρουμε ιστορικά ότι περί το 325 μετά Χριστό αυτό που αποκαλούμε βιβλικό κείμενο αναθεωρήθηκε. Πολύ υλικό διαγράφηκε και ό,τι απέμεινε συμπιέστηκε σε μια μικρότερη μορφή. Κάποια από τα βιβλία που αφαιρέθηκαν παραμένουν στα κείμενα της Νεκράς Θάλασσας, στα χειρόγραφα του Νag Hammadi, που επίσης ανακαλύφθησαν το 1947, καθώς και στα θιβετιανά κείμενα. Ας δούμε, πρόκειται για εντυπωσιακό υλικό. Το Ευαγγέλιο της Γέννησης της Παναγίας, πανέμορφο υλικό που περιγράφει τη ζωή της Παρθένου. Παραδείγματος χάρη, η μητέρα της ήταν 81 ετών όταν τη γέννησε, ενώ όλα αυτά τα 81 χρόνια την κυοφορούσε, δεν είχε ξαναγεννήσει. Η Μαρία ήταν 14 ετών όταν παντρεύτηκε τον Ιωσήφ. Οι Εσσέοι έπαιξαν σημαντικό ρόλο στη ζωή της, καθώς εκείνη ήταν μοιημένη σε αυτούς. Τα βιβλία των οραμάτων των προφητών, τα γράμματα μεταξύ του Ηρώδη και του Πόντιου Πιλάτου. Πολύ ενδιαφέρον. Τα γράμματα γράφτηκαν αμέσως μετά τη σταύρωση του Ιησού και είναι κάπως έτσι. Ο Πόντιος Πιλάτος έγραψε στον Ηρώδη, που τότε ήταν βασιλιάς, λέγοντας «Έχω την αίσθηση ότι μόλις κάναμε ένα σφάλμα». Και ο Ηρώδης απαντώντας λέει «Τι εννοείς εμείς? Εσύ έκανες την επιλογή αυτή». Ο Πιλάτος ξαναγράφει λέγοντας «Εγώ δεν τον ήθελα νεκρό, ήταν επιθυμία του λαού σου». Δίνουν μια πολύ διαφορετική όψη της ζωής των Εσσέων και της λογικής που περιέβαλε αυτή την εκτέλεση. Τα μυστικά του βιβλίου του Ενόχ, και αυτός είναι ένας από τους λόγους που συμπεριέλαβε αυτό το υλικό, ένα πανέμορφο μυστηριακό βιβλίο. Ο προφήτης Ενόχ μεταφέρθηκε στο μέλλον μπροστά από την εποχή μας και επέστρεψε στην εποχή του καταγράφοντας αυτές τις πληροφορίες και μεταβιβάζοντας τις σε εμάς, ώστε να έχουμε ένα χάρτη του πώς μοιάζει αυτή η στιγμή της ιστορίας. Το βιβλίο του Ενόχ είναι τόσο λεπτομερές που φτάνει να γίνεται λίγο βαρυτό. Γίνεται μια καθημερινή καταγραφή των φάσεων της σελήνης, των κύκλων του ηλίου, των μαγνητικών της γης και της κλίσης του άξονα της γης. Αυτά όλα δεν τα έχουμε πια στα βιβλικά μας κείμενα και έχουν ιδιαίτερη βαρύτητα αυτή τη στιγμή της ιστορίας. Από τις παραδόσεις των Εσσέων μας δίνονται ενεοράσεις της ζωής ενός ατόμου που ήρθε ως άνθρωπος να ζήσει ανάμεσα στους ανθρώπους, να μάθει από τους ανθρώπους, αυτού που έγινε γνωστός ως ο Ιησούς ο Ναζωραίος. Ίσως να μην πρόκειται για σύμπτωση το ότι αυτό το βίντεο γυρίζεται την Κυριακή του Πάσχα του 1996 και όλοι χαμογελούν εδώ στο στούντιο. And everyone here in the studio now is smiling because we're actually filming this on Easter Sunday. Maybe no accident that is happening. That this initiate, Jesus of Nazareth, αυτός ο μοιημένος, ο Ιησούς ο Ναζωραίος, έζησε τη ζωή που εσείς και εγώ μάθαμε να ζούμε. Έμαθε να εμπορεύεται. Αρχαιολογικά στοιχεία μας δείχνουν πως η Ναζαρέτη δεν ήταν ένα μικρό χωριό, αλλά μια μεγάλη μητρόπολη 40.000 κατοίκων. Έπρεπε να μάθει οτιδήποτε όλοι εμείς μαθαίνουμε να κάνουμε στη ζωή μας. Έπρεπε να εντρυφήσει στα συναισθήματα της ζωής, ώστε να προχωρήσει στις επιλογές που θα έκανε στη ζωή του. Αυτή είναι μια εικόνα του Ιησού ως μαθητευόμενου μοιούμενου. The title of this image is Christ anchoring the Celtic ray in England. Is one of the sacred sites in England. So through the Essene traditions, what we are shown, λοιπόν, στις παραδόσεις των Εσσέων βλέπουμε πως
Τουλάχιστον ένας άνθρωπος, ο Ιησούς ο Ναζωραίος, ενθυμήθηκε την αληθινή φύση της ύπαρξής του, τη φύση της συμπόνιας. Και θα προσδιορίσουμε την έννοια της συμπόνιας σε λίγο. Θυμήθηκε αυτή τη συμπόνια, έγινε αυτή η συμπόνια στη ζωή του και πράττοντας έτσι επέτρεψε μια βιοχημική αλλαγή στο σώμα του, μια γενετική αλλαγή, μια αναδιάταξη του γενετικού κώδικα. Θα το δείτε αυτό με σχήματα και σχέδια σύντομα. Και με αυτή την αναδιάταξη έδωσε στον εαυτό του την ευκαιρία να βιώσει μια μετάβαση φάσεως, να βιώσει μια αλλαγή κατάστασης. Σήμερα ονομάζουμε αυτή την αλλαγή κατάστασης Ανάσταση. Αυτή η λέξη έχει έναν πολύ δυναμικό υπενιγμό. Όταν αναφέρουμε τη λέξη Ανάσταση, σε πολλούς ανθρώπους φέρνει στο νου εικόνες θρησκείας και πίστης. Η Ανάσταση δεν έχει καμία σχέση με τη θρησκεία. Αν και οι θρησκείες δημιουργήθηκαν γύρω από αυτή τη σύλληψη, αυτή την έκβαση. Αυτή είναι η ένωση, η ιερή ένωση, το πάντρεμα μεταξύ του πνεύματος και των στοιχείων της γης, όπως είδαμε στο σχέδιο του Άλεξ Γκρέι. Αυτό που βιώνουμε λοιπόν είναι το ότι η γη διέρχεται μια μετάβαση φάσεως με χαμηλά μαγνητικά και υψηλές συχνότητες. Ζούμε μέσα στο πεδίο αυτής της μετάβασης. Κάθε κύτταρο του σώματός μας προσπαθεί να μείνει συντονισμένο με αυτά τα μαγνητικά και με αυτές τις συχνότητες, επιτρέποντάς μας να μεταβούμε και εμείς μαζί με τη γη σε αυτή την υψηλότερη έκφραση, αυτή την ανώτερη μορφή ενέργειας, που εκφράζεται μέσα από τους 7,8 και 8 και 9 κύκλους το δευτερόλεπτο. Η Ανάσταση είναι ένα μονοπάτι. Αυτός ο άνθρωπος, ο Ιησούς ο Ναζωραίος, κατέκτησε αυτή τη σοφία ζώντας ανάμεσά μας, ζώντας μέσα σε αυτό το συνειδητό πλέγμα και έγινε η ζώσα γέφυρα για εμάς. 2.000 χρόνια μετά, ώστε να έχουμε πρόσβαση στη δική του σοφία καθώς βιώνουμε αυτή τη μετάβαση, καθώς η γη μας μεταφέρει μέσα σε αυτή τη μετάβαση. Υπάρχει αρκετή διχογνωμία για το αν αυτός ο άνθρωπος υπήρξε πραγματικά. Μέρος της αντιπαράθεσης αφορά αυτό το υπόλοιπο, γνωστό και ως συνδόνι του Τωρίνου. Πρόκειται για ένα λινό σεντόνι με το οποίο λέγεται πως τύλιξαν το σώμα του Ιησού μετά τη Σταύρωση και το οποίο έμεινε μέσα στον τάφο αφού το σώμα του είχε εξαφανιστεί μετά την Ανάστασή του. Πολλή αντιπαράθεση σχετικά με αυτό το θέμα. Θα πω ότι δεν θα μάθουμε ποτέ με βεβαιότητα ποιος ήταν μέσα σε αυτό το σεντόνι. Δεν ξέρουμε σίγουρα. Στο παρελθόν, με τη μέθοδο χρονολόγησης μέσω του άνθρακα 14, έχει πάρθει τόσο μεγάλη ποσότητα δειγμάτων, ώστε να προσδιοριστεί η χρονολογία που το αρχικό κοιμήλιο έχει καταστραφεί. 35 τετραγωνικά εκατοστά έχουν καταστραφεί με σκοπό την ραδιοχρονολόγηση αυτού του υλικού με βάση τον άνθρακα 14. Το 1978, τα εθνικά εργαστήρια του Λος Άλαμος μπόρεσαν να πάρουν αυτό το σεντόνι για κάποιο διάστημα και έκαναν κάποιες νέες αναλύσεις, χωρίς να καταστρέψουν τις ίνες. Και ορίστε τι βρήκαν. Η αντιπαράθεση αφορά στο τι είναι αυτό που βλέπουμε σε αυτό το 2.000 ετών σεντόνι. Κάποιοι λένε πως είναι ζωγραφισμένο, κάποιοι ότι είναι λίπος του κορμιού που ήταν μέσα στο σεντόνι. Το εργαστήριο του Λος Άλαμος λέει πως η ύφανση και το λινό είναι θετικά ως προς τη χρονολογία, 2.000 χρόνια δηλαδή, ως προς αυτό που θα βλέπαμε εκείνη την περίοδο. Πιθανότατα είναι ηλικίας 2.000 ετών. Η εικόνα που βλέπουμε φαίνεται να είναι ένα φωτογραφικό αρνητικό. Και αυτό το είπαν λόγω του ότι όταν φωτογραφίζουμε το αρνητικό της συνδόνης, παίρνουμε ένα θετικό της εικόνας. Άρα πιθανότατα πρόκειται για ένα φωτογραφικό αρνητικό ηλικίας 2.000 ετών. Όταν το φωτογραφίζουμε αυτό σήμερα, παίρνουμε μια πολύ θετική εικόνα αυτού του ανθρώπου, όποιος και αν ήταν. Τα αποτελέσματα λένε πως αυτή η εικόνα δεν ζωγραφίστηκε, δεν είναι σωματικό λίπος, τίποτα από αυτά.
Λένε ότι οι ίνες του λινού έχουν στην ουσία καψαλιστεί από το εσωτερικό της συνδόνης, από αυτό το οποίο κάλυπτε το σώμα. Οι ίνες κάηκαν από μέσα, από μια υψηλή, ταχεία και έντονη πηγή θερμότητας, βιοχημικής προέλευσης, άγνωστη σε εμάς. Ουσιαστικά αυτό λέει η αναφορά του εργαστηρίου. Αυτό το ονομάζουμε Ανάσταση. Μια ταχύτατη εισρωή τεραστίων ποσοτήτων ενέργειας, ή τσι ή πράνα, σκόπιμα διανεμημένη σε κάθε κύτταρο του σώματος, επιτρέποντας σε αυτά τα κύτταρα μια υψηλότερη δονητική έκφραση. Άρα δεν θα μάθουμε ποτέ ποιος ήταν ακριβώς αυτός ο άνθρωπος. Αλλά οι πληγές στους καρπούς του, στο κεφάλι και στο πλευρό, όντως ταιριάζουν με τις πληγές που, από όσο ξέρουμε, έγιναν στο σώμα του Χριστού κατά τη Σταύρωση. That was given to the body of Christ during the crucifixion process. Again, we'll never know for certain precisely who this man was. The reason I have this slide here. Σας δείχνω αυτό το slide γιατί θέλω να καταδείξω ότι τουλάχιστον μία φορά στην ιστορία μας ίσως μας δόθηκε η ευκαιρία να γίνουμε μάρτυρες μιας επίδειξης της αλλαγής κατάστασης, της μετάβασης φάσεως που ονομάζουμε Ανάσταση. Στην παράδοση των Εσσέων βλέπουμε πως τουλάχιστον μία φορά αυτό το όν που γνωρίζουμε ως Ιησούς ο Ναζωραίος μας άφησε ένα δώρο, το σοφό δώρο του να επιτρέψουμε αυτή τη μετάβαση, αυτή την αλλαγή, αυτό που ονομάζουμε Ανάσταση μέσα στο σώμα μας. Στην παράδοση των Εσσέων η συμπόνια είναι μια ευγενής βιωματική επιστήμη και πάλι η εικόνα που κατά τη γνώμη μου απεικονίζει την έννοια της συμπόνιας. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ σε προσευχή πάνω από τη Μέση Ανατολή κατά τον πόλεμο του κόλπου. Είναι μέσα από την επιστήμη της συμπόνιας που εσείς και εγώ θα δουλέψουμε μαζί για να φτάσουμε σε αυτή την κατανόηση μέσα από αυτό το βίντεο. Μέσα από την επιστήμη της συμπόνιας, που τα συναισθήματα, καθώς αφήνονται να εκφραστούν πλήρως μέσα στο σώμα, μεταβάλλουν τους γενετικούς κώδικες μέσα στο σώμα και επιτρέπουν στο σώμα να συντονιστεί, επιτρέπουν στο σώμα να βαδίσει προς τη μετάβαση μαζί με τη γη. Η γη περνάει τις δικές της αλλαγές. Το σώμα μας καλείται να περάσει μέσα από τις δικές του. Η εικόνα που βλέπουμε είναι μια ακίνητη εικόνα ενός δυναμικού συστήματος από μια επιστήμη που ονομάζεται επιστήμη των σχημάτων, που ερευνά τη σχέση μεταξύ ήχου και μορφής. Σε αυτό το σχήμα θα αρχίσετε να καταλαβαίνετε το γιατί η μείωση των μαγνητικών της γης και η αύξηση της συχνότητας είναι κάτι τόσο σημαντικό. Ένας εκλειπών επιστήμονας ανέπτυξε αυτή την επιστήμη πίσω στα τέλη της δεκαετίας του 40. Βασικά είπε πως για κάθε δόνηση, είτε μπορούμε να την ακούσουμε είτε όχι, για κάθε δόνηση ή συχνότητα που προβάλλεται πάνω σε κάποιο μέσο, σε κάποιο υλικό, θα υπάρχει ένα προβλέψιμο, επαναλαμβανόμενο, αμετάβλητο σχέδιο. Και όταν η δόνηση αλλάξει και το σχήμα αυτό θα αλλάξει, και αν η δόνηση επανέλθει εκεί που ήταν, το σχέδιο θα επανέλθει εκεί που ήταν. Τώρα θα ήθελα να σας δείξω μια σειρά τέτοιων εικόνων, ώστε να το δείτε αυτό με τα μάτια σας, να το νιώσετε με το κορμί σας. Έχει μια σωματική αντίχηση που θέλω να νιώσετε πριν προχωρήσουμε. Δείτε και ακούστε αυτή τη σειρά εικόνων και θα επανέλθουμε. Η εικόνα που βλέπετε είναι το αποτέλεσμα μιας δόνησης που προβάλλεται σε ένα μέσο. Και παρατηρούμε ότι όσο ψηλότερη είναι η συχνότητα της δόνησης, τόσο πιο σύνθετα είναι τα σχήματα. Καθώς κοιτάτε, θα δείτε αυτά τα σήματα να γίνονται όλο και πιο σύνθετα, ως αποτέλεσμα των αυξανόμενων συχνοτήτων. Αν προσέξετε, μπορείτε ίσα-ίσα να ακούσετε τους ήχους. Κοιτάξτε πόσο πιο σύνθετη είναι τώρα η εικόνα, με τη μεγαλύτερη συχνότητα.
Ο αφηγητής είναι ο Peter Guy Manners. And you'll hear Dr. Manners' voice throughout as we see these different cymatics images. These sounds are being projected into a media of lycopodium. It is the spore of the mud plant. And it's the lycopodium, the particles of lycopodium that you're seeing in motion throughout. Now in this particular image, watch what happens as the frequencies increase. If you were to look at a single particle, it would look like it was in chaos. And when you back off and look at the overall particles, you see there is a very high order. Transition to a mobile flowing phase. And back again to the figure. The sonorous figures represent stationary waves. Now we can also observe moving waves. Here the sand is flowing in a current. Δείτε την περιστροφική κίνηση. Καθώς η συχνότητα αυξάνει, το σύστημα ανταποκρίνεται μέσω περιστροφής. Θα το δείτε αυτό πολύ καλά σε μερικά δευτερόλεπτα. Κοιτάξτε αυτό. Αν δεν το ξέρατε, ίσως να πιστεύατε ότι βλέπετε μια εικόνα του διαστήματος μέσα από τηλεσκόπιο. Αυτά εδώ μοιάζουν με γαλαξίες. Τι προκαλεί το περιστροφικό φαινόμενο στους γαλαξίες, στους πλανήτες, στη Γη? Μέχρι τώρα είδαμε μεμονωμένα σήματα, μεμονωμένες συχνότητες να προβάλλονται στο υλικό. Εδώ βλέπουμε ανάμεικτα σχήματα που δημιουργούν ένα παλμό. Ο παλμός της ανθρώπινης καρδιάς, ο παλμός που κυκλοφορεί το αίμα μέσα στο σώμα μας. Σε τι ανταποκρίνεται η καρδιά σας? Από πού προέρχεται αυτός ο παλμός? Τα σχήματα αυτά μοιάζουν σαν ζωντανά. Είναι απλά το αποτέλεσμα των δονήσεων. Όταν οι δονήσεις σταματούν, το σχήμα εξαφανίζεται. Είδατε λοιπόν με τα ίδια σας τα μάτια τη σχέση μεταξύ ήχου και μορφής, και ο λόγος που ήθελα να το δείτε πριν προχωρήσουμε είναι: ξέρω ότι ξέρετε ότι η δόνηση επηρεάζει τον κόσμο. Αυτό που ίσως δεν έχετε αναλογιστεί είναι πως το συναίσθημα είναι επίσης μια δόνηση. Όταν αισθάνεσαι και συναισθάνεσαι, αυτό που κάνεις είναι ότι ενεργοποιείς ένα μοτίβο μέσα στην υγρή κρυσταλλική δομή του σώματός σου, που λες μύες, ιστοί, τα αισθήματα και συναισθήματα που συγκροτούν αυτά τα μοτίβα. Και αυτό που μας συμβαίνει είναι ότι η γη περνάει μια δονητική αλλαγή. Ο υγρός κρίσταλλος του σώματός σου επιχειρεί να προσαρμοστεί με αυτή την αλλαγή, και στο βαθμό που το συναίσθημα επιτρέπεται μέσα στο σώμα μας, στο βαθμό που επιτρέπεται στα μοτίβα αυτά να ξεδιπλωθούν μέσα στο σώμα μας, θα βιώσουμε μια αρμονική μετάβαση. Και να πώς γίνεται. Αυτός είναι ακριβώς ο τρόπος με τον οποίο λειτουργεί αυτή η διαδικασία. Θα σας περιγράψω αυτό που οι αρχαίοι έλεγαν το ιερό κύκλωμα. Στη δική μας παράδοση, όταν πηγαίναμε σχολείο, μας δίδαξαν πως τα κύτταρα, όπου βρίσκεται το DNA, ρυθμίζονται από τον εγκέφαλο. Ότι ο εγκέφαλος ρυθμίζει το αμυντικό σύστημα και όλες τις άλλες λειτουργίες, τη θερμοκρασία, το μεταβολισμό,
το γύρας και την αποσύνθεση. Κάνω ένα διαχωρισμό μεταξύ της γύρανσης και της αποσύνθεσης. Θα είστε όλοι 4 ώρες μεγαλύτεροι όταν θα τελειώσει αυτό το βίντεο. Αυτό δεν σας ενδιαφέρει. Σας ενδιαφέρει η αποσύνθεση και αν συμβαίνει, γιατί. Γιατί πρέπει να μας συμβαίνει η αποσύνθεση. Επίσης, όλες μας οι αντιδράσεις στο εξωτερικό περιβάλλον έχουμε προγραμματιστεί στο ότι ο εγκέφαλος ρυθμίζει όλα αυτά. Δεν λέω ότι αυτό δεν είναι αλήθεια. Λέω ότι είναι ημιτελές. Γιατί το μυαλό ανταποκρίνεται σε ένα παλμό, ένα ηλεκτρομαγνητικό σήμα και με αυτόν τον τρόπο ρυθμίζει τα κύτταρα. Από πού έρχεται αυτό το σήμα? Το 1993-94 οι ερευνητές ανακάλυψαν πως ο εγκέφαλος όντως ανταποκρίνεται σε κάποιο σήμα, το οποίο και λαμβάνει κατευθείαν από την καρδιά. Πως υπάρχει στην ουσία ένα κύκλωμα, ένα συντονισμός μεταξύ της καρδιάς, του εγκεφάλου και των κυττάρων του σώματός μας. Αλλά μετά είπαν, και τότε, από πού έρχεται το σήμα στην καρδιά? Δεν μιλάμε για τους χτύπους της καρδιάς. Μιλάμε για τον ηλεκτρομαγνητικό πάλμο που βλέπουμε με το ηλεκτροκαρδιογράφημα. Μετά από λίγο ανακάλυψαν πως η καρδιά λαμβάνει αυτό το σήμα απευθείας από τη γη. Άρα υπάρχει ένα κύκλωμα που κινείται από τη γη στην καρδιά, στον εγκέφαλο και στα κύτταρα του σώματός μας. Ένα κύκλωμα δονητικού συντονισμού. Δεν πρόκειται για τίποτα καλώδια που συνδέουν το ένα με το άλλο. Είναι ένας δονητικός συντονισμός και αυτό το σύστημα πηγαίνει παραπέρα. Όταν αλλάζει κάτι σε κάποιο σημείο του συστήματος, όλα τα υπόλοιπα από εκεί και μετά θα πρέπει να αλλάξουν. Η γη αυτή τη στιγμή διέρχεται αλλαγές, μαγνητικά, συχνότητες. Όλα τα άλλα στο σύστημα θα πρέπει να ανταποκριθούν και να προσαρμοστούν σε αυτή την αλλαγή. Η καρδιά σας πρέπει να προσαρμοστεί για να μεταβεί επιτυχημένα. Έτσι λέμε ότι η γη συγχρονίζει την καρδιά, η καρδιά συγχρονίζει τον εγκέφαλο, ο εγκέφαλος συγχρονίζει τα κύτταρα. Αυτό είναι το ιερό κύκλωμα. Μια άλλη άποψη του συστήματος, το οποίο συνεχίζει από τη γη. Να τα κύτταρα, ο εγκέφαλος, η καρδιά, που είναι συντονισμένοι με τη γη. Από πού παίρνει η γη το σήμα της? Από το κοντινότερο αστέρι, τον ήλιο μας. Αν θυμάστε, στην αρχή της κουβέντας μας είπαμε ότι ο ήλιος διέρχεται τρομερές αλλαγές ακριβώς τώρα, πηγαίνοντας προς σταθερά μαγνητικά. Αν λοιπόν η γη είναι συντονισμένη με τον ήλιο, σημαίνει ότι ακολουθεί. Οι ερευνητές μας λένε ότι η γη όντως χάνει επίσης μαγνητικά. Ο ήλιος μας είναι συντονισμένος σε μια μορφή ενέργειας, ό,τι και αν είναι αυτό, στο κέντρο του γαλαξία μας. Το δεύτερο slide που δείξαμε σήμερα. Είδαμε ότι το σήμα αυτό του μεγάλου κεντρικού ήλιου, όπως το έλεγαν οι αρχαίοι, άλλαξε το 1981. Άρχισαν να λαμβάνουν ένα νέο σήμα, το οποίο διέρχεται προς τα κάτω σε όλο αυτό το δονητικό σύστημα. Από αυτό το σχηματικό διάγραμμα βλέπετε ότι τα κύτταρα του σώματός σας, εσείς οι ίδιοι, είστε μέρος αυτού του συνόλου, δονητικά συντονισμένοι με τον κόσμο. Αναρωτιόμαστε λοιπόν, αν είμαστε συνεχώς συντονισμένοι με τον κόσμο, γιατί δεν το συνειδητοποιούμε αυτό, αυτή τη σύνδεση με τη γη και τις αλλαγές που τη συμβαίνουν? Πολύ καλή ερώτηση και σε αυτό θα εστιάσουμε στο εξής. Γιατί όλοι μας έχουμε την πολυτέλεια και τη δυνατότητα να αισθανόμαστε και διαφορετικά είδη συναισθημάτων είτε επιτρέπουν είτε εμποδίζουν την ικανότητα του σώματος να διατηρήσει το συντονισμό με τη γη. Ο φόβος είναι μια πολύ αποσυντονιστική συχνότητα που εμποδίζει το συντονισμό του σώματος και ο φόβος στον πολιτισμό μας έχει πολλά προσωπία. Εδώ είναι το δονητικό σύστημα ξανά. Τα κύτταρα, ο εγκέφαλος, η καρδιά, η γη. Αυτό αλλάζει τώρα, αλλά παραδοσιακά μεταξύ της καρδιάς και του μυαλού έχουμε αποκοπεί. Έχουμε διαχωρίσει τη γνώση του νου από τη γνώση της καρδιάς στον κόσμο μας.
Οι αρχαίοι μας το λένε, οι ηθαγενείς το έλεγαν πάντα, να αγαπάτε τη γη σας, το σπίτι σας. Αυτό είναι το κλειδί για την αρμονία στον κόσμο σας. Για την κοινωνία του 20ου αιώνα, την αρσενικού προσανατολισμού, την τεχνολογική και δυτική κοινωνία, αυτό δεν σημαίνει πολλά, το να λες αγάπα τη γη. Τώρα, καθώς έχουμε εντοπίσει αυτό τον δονητικό συσχετισμό, καταλαβαίνουμε τι εννοούν. Το ίδιο συνέβη μεταξύ του νου και της καρδιάς. Σιγά σιγά αποκοπήκαμε από τον πλανήτη και από την καρδιά μας. Απλά μέσα από τον τρόπο ζωής που υιοθετήσαμε και τις επιλογές μας για το πώς έπρεπε να ζούμε. Αυτό όμως αλλάζει τώρα, καθώς θυμόμαστε, καθώς θεραπεύουμε αυτό το κύκλο.